καλά. Ισορροπίες πετυχαίνω για να ζω. Σε ουτοπίες καταφέρνω να κρυφτώ. Κι ας μην καλύπτεται η άδεια σου η θέση. Όλα καλά, αλλά απόψε δεξιά μου και μπροστά. Το πρόσωπό μου προσπερνάς εσύ ξεστά. Πες μια ευχή μου λέει τ' άστρο που θα πέσει. Αν κάπου κάποτε τυχαία σε βλέπα, τρέλα θα χτύπαγε η καρδιά μου. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Τι όμορφη αυτή η μέρα σήμερα. Μα υπέροχη μέρα, πραγματικά. Τι ζέστη ήταν αυτή το πρωί. Τι ζέστη ήταν αυτή. Εντάξει, κοίταξε, ζέστη πολύ δεν έκανε. Εγώ ας πούμε με την καπαρτινούλα μου μια χαρά ήμουνα όμως. Ορίστε, ποια καπαρτίνα. Εδώ πρέπει να στάζαμε, υδρότας. Τι είναι αυτό το πράγμα, τι καπαρτίνα. Θερμός άντρας που είσαι εσύ, αυτό αγόρι είναι μου. αλήθεια, είμαι καυτό παιδί. Αγόρι μου. Ναι, παιδί μου, ναι, παιδί μου. Φίλοι μας αγαπημένοι, καλώς ήρθατε στην παρέα μας εδώ στο Club FM στους 93,7. Αχ, αυτή η τσαγκάρο Δευτέρα. Πότε θα είναι το Σαββατοκυριακό, δεν μπορώ. Θέλω Σαββατοκυριακό πάλι. Μα σκέψω ότι είναι η τελευταία μέρα του Μάρτη. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ θέλω μία μέρα ανάμεσα σε Σάββατο και Κυριακή. Θέλω μία μέρα. Μπαίνει Απρίλης, αύριο, Πρωταπριλιά. Θα κάνεις τα κολπάκια σου, τα αστιάκια σου. Και φαντάσου, μόνο αυτό σκέψου. Τι? Είναι οι διακοπές του Πάσχα. Πότε? Σε λίγο. Σε 2 εβδομάδες. Σε 2 εβδομάδες έχουμε Πάσχα. Δεν μπορώ να ανησυχήσω αυτό. Αύριο έχω άγχος. Είναι η μέρα που έχω δοκιμάσει. Για όλους σας έχω ετοιμάσει κάτι. Σε όλους θα κάνεις? Σε όλους. Αν θέλεις, για να προλάβεις όλους τους υπόλοιπους, σας εμένα τελευταία. Όχι, πρώτη έχω. Μη σ' αγχώσω. Όχι, δεν με αγχώνεις. Πρώτη είμαι. Ναι. Δεν ξέρω βέβαια αν θα μου ξαναμιλήσεις μετά από αυτό που σου έχω ετοιμάσει. Κοίταξε να κοπούν οι εκπομπές μας στα μισά. Τι στα μισά? Στα μισά της εποχής. Στα μισά της σεζόν. Στα μισά της σεζόν. Όχι, βρε. Απλά πιστεύω ότι με 2 κλωτσιές και 1 κοπανιά με ένα καδρόνι θα σου ξεθυμάνεις και θα σου περάσει και θα είμαστε μια χαρά πάλι. Μετά θα βριζόμαστε στον αέρα με το δίκιο μας. Εσύ ναι, μάλλον. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε εδώ πέρα λίγο με τις 7 στο Club FM. Ακούτε την εκπομπή Κισμαδιά μου. Τηλέφωνο επικοινωνία. Το καταλάβατε ότι μπήκαμε στην Κισμαδιά, παιδιά, γιατί αρχίσαμε τον πίρι-πίρι. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε εδώ. Εμείς μιλάμε, λέμε τα δικά μας. Τηλέφωνο επικοινωνίας μαζί μας στο 2842-089-581. Επίσης, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας, να μας στείλετε τα μηνύματά σας και ό,τι άλλο θέλετε στη σελίδα μας στο Facebook. Κισμαδιά είμαστε. Μας βρίσκετε όλοι εύκολα. Χρόνια πολλά σήμερα στον Ιπάτιο. Ποιον? Στον Ιπάτιο. Την Ιπατία την ξέρω. Τον Ιπάτιο που δεν το ξέρω. Είναι το αρσενικό της Ιπατίας. Η Ιπατία γιορτάζει, βρε. Όχι. Ξέρεις ποια ήταν η Ιπατία? Όχι. Μαθηματικός του 5ου αιώνα στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, η οποία δολοφονήθηκε από την Εκκλησία. Να για δεν την ξέρω, γιατί με τα μαθηματικά εγώ δεν πάω καλά. Βεβαίως. Λοιπόν. Φαίνεται. Είπαμε ότι είναι σήμερα 31 του Μάρτη. Πώς είναι αυτά? 4. Και ένα σκυμμένο 5, είδες που δεν ξέρεις. Δημόσια εδώ θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά στην πολύ αγαπημένη μου αδερφούλα που έχει σήμερα τα γενέθλιά της. Χρόνια σου πολλά! Να τη χαιρόμαστε εμείς που την αγαπάμε. Να τη χαιρόσαστε. Ευγενία μου γλυκιά, χρόνια σου πολλά. Ό,τι επιθυμείς να τα εκατοστήσεις και πάντα να μου μοιάζεις. Τι άλλο να πω. Τέτοια ευχή έδωσε στην κοπέλα. Γιατί το καλύτερο που μπορούσα να της ευχηθώ. Φτύνει τον κόρφο της αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Φτου. Στην παρέα μας βρίσκονται το καβέ Euphoria. Έτσι Euphoria, μοναδικό αγαπημένο. Βεβαίως. Με τον αγαπημένο υπέροχο καφέ του. Το specialty καφέ, ειδικά διαλεγμένος από την TAF. Δοκιμάστε καφεδάκι και θα καταλάβετε τι εννοούμε. Και όχι μόνο καφέ. Έφαγα το τοστάκι το μίνι. Το φαγες? Κολασί. Λοιπόν, κοίταξε και εγώ πάλι σήμερα το ίδιο. Σήμερα το πρωί πάλι από εκεί. Περνάς από εκεί. Μάρια, καλημέρα. Ξέρει ο Μάριος. Μάρια, καλημέρα. Δεν το συζητάμε. Τώρα ξέρεις τι φωνάζουν τα παιδιά από μέσα. Μάριε, στο ραδιόφωνο σε φωνάζουν. Λοιπόν, μαζί μας επίσης το Privilege Club. Privilege Club με μοναδικές πέμπτες αλκοόλ πάρτι. 3 ευρώ το ποτό, 40 ευρώ το μπουκάλι. Ακριβώς, χαμηλές πολύ τιμές. Και Παρασκευή, η όνειδος των ανδρών και η κόλαση των ανδρών. Ladies Night. Κορίτσια, τις Παρασκευές βγαίνουμε μόνο στο Privilege Club. Το πρώτο ποτό δωρεάν μέχρι τις 1,5 ώρα. Πάρα για τις κυρίες και τις δεσποινίδες. Έτσι. Και μαζί μας και η εταιρεία Θερμής Χουλιέρη, όπου οι προσφορές συνεχίζονται. Η ανακύκλωση του παλιού σας κλιματιστικού θα σας δώσει την ευκαιρία να πάρετε ένα καινούριο κλιματιστικό με έκπτωση 10% και θα έχετε κλιματιστικό inverter με 80% οικονομία στο ρεύμα, κατηγορία Α++. Αυτοκαθαριζόμενο. Εντάξει, τι άλλο να πούμε, παιδιά. Αγαπημένος Θερμής Χουλιέρη, διότι δεν το χρειαζόμαστε μόνο το χειμώνα, παιδιά. Το χρειαζόμαστε τώρα πολύ περισσότερο. Σήμερα το πρωί το νιώσα σήμερα το πρωί. Τώρα πολύ περισσότερο. Παιδιά, προλαβαίνετε να τον επισκεφτείτε και να δείτε τις απίστευτες προσφορές.
Λοιπόν, και σήμερα τα θέματά μας τους έχεις προετοιμάσει τον κόσμο, Έχω προετοιμάσει τον κόσμο ότι σήμερα θα έχουμε ένα ρομαντικό γυσμαδιά μου. Κοίταξε, μην με βγάλεις ψεύτρα. Μην με βγάλεις ψεύτρα. Εγώ. Σήμερα θα μιλήσουμε για τάγκο. Αγαπημένο τάγκο, αργεντίνικο τάγκο, αγαπημένος χορός, μοναδικός χορός. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Κοίταξε, εγώ ήμουν άσχετη. Ναι. Και είμαι ακόμα άσχετη. Όχι με το τάγκο. Αλλά θέλω να σου πω ότι είχα τη μοναδική εμπειρία να παρευρεθώ σε ένα event. Ναι. Που έγινε εδώ στην πόλη μας με τάγκο, με φοβερούς δασκάλους χορευτές, οι οποίοι μας χόρεψαν και μας έκαναν να βιώσουμε κάτι μοναδικό. Και θέλω να σου πω ότι σου κάνω δημόσια πρόταση. Όπα, ναι. Να ξεκινήσεις να με χορεύεις, βρε. Να ξεκινήσω να σε χορεύω. Τυχερούλη. Στο ταψί. Ψήνεσαι να μάθουμε. Τι να μάθουμε? Τάγκο. Έλα, θέλω. Τι θέλεις? Να μάθω. Και που το ζητάς από μένα? Πάρ' την αδερφή σου, έχει και γενέθλια σήμερα. Μεγάλο σε ορίμας η κοπέλα, μπορεί να σε χειριστεί. Πάρτε και πήγαινε από μένα. Δεν θα μάθεις κι εσύ να με χορεύεις εμένα. Μόνη μου θα χορεύω. Και όταν θέλουμε εδώ έχω την εντύπωση ότι αυτό δεν θα το γλιτώσω. Νομίζω πως ναι. Αυτό είναι, δεν θα το γλιτώσω έτσι. Ξέρεις τι, νομίζω τώρα που έτσι έχουμε μπει και τα καλά στην Άνοιξη και που μπαίνει και ο Απρίλης και σιγά σιγά έχουμε άλλη διάθεση. Καλοκαιρινή, μη σου πω. Γιατί εμείς την ανοιξιάτικη, ας πούμε, τη βάζουμε στην άκρη. Πρέπει να αρχίσει να μου κάνεις τα χατέρια μου, Γιώργο, γιατί με έχεις πολύ. Να σου πω ένα μυστικό. Τι? Που δεν στο έχω πει. Ναι. Το ξέρεις ότι χόρευα. Χόρευες? Αχα. Τι εννοείς χόρευες? Όταν λέω χόρευα, όχι τάγκο, δεν χόρευα τάγκο, αλλά χόρευα όμως. Χορό. Μοντέρνο. Πότε, ποια εποχή μιλάμε? Πριν από μερικά χρόνια. Και γιατί σταμάτησες? Ήταν πριν από 20 χρόνια. Και γιατί σταμάτησες? Και γιατί σταμάτησα να χορεύω? Ναι. Δεν ξέρω, πιστεύω πως ήταν ένα λάθος μου. Ήταν μεγάλο λάθος, Γιώργο μου, γιατί εγώ είμαι της άποψης ότι όλος ο κόσμος πρέπει να χορεύει, οποιοδήποτε είδος μουσικής θέλει και του αρέσει, έτσι. Ναι. Γιατί είναι, νομίζω, ένας τρόπος εκτόνωσης. Αυτό που νιώθεις το εξωτερικεύεις και το βγάζεις, εκτονώνεσαι, ρε παιδί μου. Με το χορό, τη μουσική γενικότερα. Η αλήθεια είναι, όχι, θα πω την αλήθεια, έτσι. Λοιπόν, εγώ, ρε παιδάκι μου άρεσε ο χορός. Χόρευα το μοντέρνο χορό. Μετά γνώρισα τις γυναίκες. Και μετά αποφάσισα να μάθω kickboxing για καλύτερα αποτελέσματα. Έτσι εξηγείται. Έτσι εξηγούνται όλα. Έτσι εξηγείται το τραγουδάκι, βέβαια, τραγουδάκι επιστρέφω. Πες πως με θες, ναι, ξεχνά το χθες. Ναι, το δρόμο βρες, εμένα θες. Πες πως με θες, ναι, ξεχνά το χθες. Ναι, το δρόμο βρες, εμένα θες. Μωρό μου γυρνάς. Θα ξεχάσω λοιπόν την πρώτη μέρα που σε γνώρισα. Αμέσως το δείξα, σε νιώσα, μαζί σου κόλλησα. Τα χείλη σου, τα μάτια σου, γι' αυτό προχώρησα. Για να σε κάνω δικιά μου, πόσο μ' αρέσει μωρό μου. Ακούω τη φωνή σου να φωνάζει το όνομά μου. Είσαι στα αλήθεια δικιά μου κι έτσι τρελαίνομαι. Μαζί σου δένομαι, φλέγομαι, κυριεύομαι. Κάνεις τα πάντα όμορφα, πανέμορφα να φαίνονται σαν άμεσά τους το κουσμέρι. Μαγικά κάνεις τον κόσμο να χαζεύει. Η ομορφιά σου μαγεύει, το κορμί σου σαγηνεύει. Πες μου αν είναι σωστό ή δεν πρέπει, ναι. Κοίτας αλλού και χάνεσαι, μα ναι. Για δεν αντέχει, δεν ξέρω πώς θε αισθάνεσαι. Δείξε τον δρόμο ξανά, πες πως τίποτα δεν άλλαξε. Τώρα θα είμαι κοντά σου, ναι, γι' αυτό το αρώμα σου. Και μια ανάσα καυτή, αυτά ζεστά τα φιλιά σου. Πες πως με θες, ναι, ξεχνά το χθες. Ναι, το δρόμο βρες, εμένα θες. Πες πως με θες, ναι, ξεχνά το χθες. Ναι, το δρόμο βρες, εμένα θες. Μωρό μου γυρνάς. Ήρθε η στιγμή που η αγάπη μας έχει φτάσει σε ένα τέρμα, ψέμα. Όχι δεν σου είπα ποτέ, κάτω στην άκρη του μυαλού σου. Θυμάσαι κάθε μέρα που πέρασαμε μαζί, αν τότε ναι. Έλα, δείξ' το, έλα. Όλα ήταν μαγικά, σε τις ζήλες και τα λόγια τα πολλά του κόσμου. Δώσ' μου, φως μου, ένα σημάδι ότι τίποτε δεν άλλαξε μωρό μου. Το μυαλό σου ότι κανένας δεν το μάγεψε. Είμαι δίπλα σου, το ξέρεις, το αισθάνεσαι. Πες μου λοιπόν αυτή τη σκέψη να φαντάζεσαι. Αγάπαμε ξανά και μην κουράζεσαι. Πες πως με θες,
Ναι, ναι, ξεχνά το χθες. Ναι, ναι, το δρόμο βρες. Εμένα θες. Πες πως με θες. Ναι, ναι, ξεχνά το χθες. Ναι, ναι, το δρόμο βρες. Εμένα θες. Πες πως με θες. Ναι, ναι, ξεχνά το χθες. Ναι, ναι, το δρόμο βρες. Εμένα θες. Πες πως με θες. Ναι, ναι, ξεχνά το χθες. Ναι, ναι, το δρόμο βρες. Εμένα θες. Μωρό μου γυρνά. Θέλω μαζί σου να χαθώ αυτό το καλοκαίρι. Όλη τη νύχτα να με καίστος μου στιγμές μαγικές. Βάλε στα όνειρα φωτιά και κράτα μου το χέρι. Μόνο τα χείλη μου να πέστος μου στιγμές μαγικές. Yo. Ανυπόταχτη καρδιά μου ήταν μέχρι που ήρθες κοντά μου. Οι στιγμές που είσαι στην αγκαλιά μου. Μαγικές στιγμές γίναν τα όνειρά μου. Στάσου στους χειμώνες να μην χάνεσαι. Το καλοκαίρι μας ανήκει, το αισθάνεσαι. Να μου χαμογελάς, λίγο να μ' αγαπάς. Κλείνω τα μάτια και πηγαίνω που με πας. Θέλω μαζί σου να χαθώ αυτό το καλοκαίρι. Όλη τη νύχτα να με καίστος μου στιγμές μαγικές. Βάλε στα όνειρα φωτιά και κράτα μου το χέρι. Μόνο τα χείλη μου να πέστος μου στιγμές μαγικές. Την καρδιά μου έχεις πάρει. Κι η μορφή σου εκεί μέσα φιγουράρει. Με ελκύεις όπως η γη το φεγγάρι. Μας πήρανε χαμπάρι και είναι πως φανάρι. Ότι με θέλεις, σε θέλω, το ξέρεις, το ξέρω. Φορά πήρα τώρα και δεν σταματάω, δεν θέλω. Μαγικές στιγμές να ζω, σ' αγαπώ να λέω. Τα όνειρα διάλεγα θα σου το τελευταίο. Θέλω μαζί σου να χαθώ αυτό το καλοκαίρι. Όλη τη νύχτα να με καίστος μου στιγμές μαγικές. Βάλε στα όνειρα φωτιά και κράτα μου το χέρι. Μόνο τα χείλη μου να πέστος μου στιγμές μαγικές. Με ένα φίλι σου κάνε με. Στιγμές μαγικές να ζω. Το χέρι πιάσε μου και κράτα με. Στιγμές μαγικές να ζω. Με ένα φίλι σου έλα και κάνε με. Στιγμές μαγικές να ζω. Το χέρι πιάσε μου και κράτα με. Μόνο τα χείλη μου να πέστος μου στιγμές μαγικές. Μαζί σου να χαθώ αυτό το καλοκαίρι. Όλη τη νύχτα. Και βέβαια εγώ είμαι πάντα πιστός στα ραντεβού μου και θα μείνω εδώ πέρα μέχρι τις 9 που είναι η εκπομπή, γιατί η Μαρία... Μπράβο Γιώργο μου, αγαπημένα μου Γιώργο, μπράβο μου. Αν δεν είχα και εσένα με έχωσε. Εγώ βρες έχωσα. Εσύ με έχωσες. Καλέ μόνος σου κάτσεις, θα μου είπες εδώ πέρα. Λοιπόν, η Μαρία σε λίγο θα μας... Κοιτάξτε, πολύ αγαπημένα μου παιδιά, πολύ αγαπημένοι μου φίλοι, πολύ αγαπημένοι μας ακροατές του Club FM. Πω, κοίτα πώς γλύφει, Εγώ θα πρέπει κάποια στιγμή, δηλαδή σε κανένα δεκάλεπτο, να αποχωρήσω από εδώ, από την εκπομπή. Λυπάμαι που δεν θα είμαι κοντά σας στη σημερινή εκπομπή, γιατί είναι μοναδική και ιδιαίτερη. Όμως υπάρχει μια δουλειά και μια υποχρέωση που αναγκαστικά πρέπει να είμαι και παρούσα και να μην το χάσω. Άρα έπρεπε να επιλέξω ανάμεσα από τα δύο. Όχι ότι δεν επιλέγω εσάς. Σε απείλησε η αδερφή σου ότι αν δεν της πας δώρο δεν θα σου ξαναμιλήσει. Καταλαβαίνεις, δύσκολα τα πράγματα. Ναι, ξέρω. Το αίμα νερό δεν γίνεται, Γιώργο. Και αν γίνεται, πώς πίνεται. Πώς πίνεται μετά, αυτό είναι το θέμα. Το ανακατεύεις με τη βότκα. Κανονικά. Λοιπόν, αλλά όμως δεν θα σας αφήσουμε έτσι. Και έτσι θα πιάσουμε να σχολιάσουμε δύο πράγματα. Μιμούμενος στην Ελένη Μενεγάκη, την πολύ αγαπημένη, γιατί μπορεί να λέει ότι εγώ τη μιμούμε και την έχω ως πρότυπο, αλλά καλός είναι και αυτός για του λόγου του. Α, μάλιστα. Για πες, για ρίξε. Κάνει ακριβώς την ίδια κακία που έκανε σήμερα η Ελένη Μενεγάκη. Τι έκανε με το κορίτσι το ίνδαλμά σου, βρε, τι έκανε το ίνδαλμά σου. Το ίνδαλμά μου πραγματικά είναι και την έχω ως πρότυπο, αλλά να σου πω λίγο κάτι, είναι και λίγο κακιά τώρα μεταξύ μας. Όπως και εσύ. Μα ο Θοδωρής Κουτσογιαννόπουλος είναι πάρα πολύ καλός συνεργάτης. Ναι, θυμάσαι τότε που τον έπαιρνε τηλέφωνο και δεν το σήκωνε στο φεστιβάλ του Βερολίνου. Να τι τραβάει, τώρα τα πληρώνει. Γιατί. Λοιπόν, παιδιά, άργησε να πάει στην Ελένη. Ποιος πήγε, άργησε να πάει. Ο Θοδωρής. Wow, και τον έδωσε, λέει, στεγνά η Ελένη στον αέρα. Πω. Και λέγοντας,
Λέγοντας κιόλας ότι της έστειλε μήνυμα ότι θα καθυστερήσει λόγω μιας ταινίας. Έβλεπε ταινία. Έβλεπε, ξέρω εγώ, ήταν πρωταγωνιστή σε κάποια ταινία, δεν ξέρω. Όχι, βρήκα μια ταινία του ψάλτη από το 80. Θα έβλεπε και σου λέει κάτσε να πέρασω πιο ευχάριστα θα είναι από τις Ελληνικές στην εκπομπή. Μπορεί. Και μάλιστα η Ελένη επεσήμανε ότι μετά από πολύ καιρό είναι τόσο λίγοι, αφού στο πάνελ δεν ήταν καν η Κατερίνα Ζαρίφη. Ο Χριστός και Απόστολος στη δράμα ζούμε. Συγγνώμη, Ελενίτσα μου, κάτι δεν κάνει σωστά. Για να σου φεύγουν ένας ο συνεργάτης και να καθυστερούν, κάτι δεν γίνεται. Μήπως δεν φταίει η Ελενίτσα, αλλά μήπως τους έπιασε αυτό το. Ξέρεις, έχει πιάσει αυτή η μούχλα του Σαββατοκύριακου που έχει Δευτέρα και λες πού να τρέχω τώρα. Όχι, άκουσες όμως αυτό που είπα εγώ για την Ελένη. Τι είπες εσύ? Μήπως δεν κάνει κάτι σωστά. Τι να κάνει σωστά? Μήπως θα πρέπει και εσύ να αναρωτηθείς, μάλλον κάτι δεν κάνει σωστά, γι' αυτό φεύγω εγώ συνέχεια. Εσύ. Ποιος κάνει σωστά? Ναι, κάτι δεν κάνει σωστά και φεύγει συνέχεια. Προφανώς το εσύ πρόγραμμά δεν σου. κάνεις, βρε. Αφού για σένα εσύ είπες. δεν κάνεις σωστά και εγώ δεν θέλω να με δίπλα σου και φεύγω συνέχεια. Εγώ τι κάνω, βρε? Τον δίνω. Εγώ τι κάνω? Μια σκούπα πίσω από την πόρτα βάζω, λίγο αλάτι σου ρίχνω πίσω από από την καρέκλα. Εγώ. Με τον τρόπο σου για με το καλό σου, μακριά παιδί σου. μου. Τι? Με τον τρόπο σου με διώχνεις μακριά. Καλά, σε ρωτήσω κάτι τώρα, θα μου κάνει όλα τα παράπονα. Όλα τώρα εδώ θα τα πω λίγο πριν φύγω. Για να ξέρει ο κόσμος ότι δεν αποχωρώ έτσι απλά. Θα φύγει διαμαρτυρόμενη, παιδιά. Μα πριν φύγω να μην τα κάνω λίγο γεσμαδιά, μέλα. Ορθόδοξα καταθέτεις την καθολική σου διαμαρτυρία, κάπως έτσι. Ναι, να σου πω λίγο κάτι. Τι θα κάνετε σήμερα εδώ στην εκπομπή? Πες μου τώρα. Έχουμε μαζί μας τη Δέσποινα την Τσιχλάκη, την οποία ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δέσποινα, ευχαριστούμε που είσαι εδώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Δέσποινα. Καλησπέρα, Δέσποινα. Με την Δέσποινα θα μιλήσουμε για το σεμινάριο, για τα σεμινάρια που γίνανε το τριήμερο εδώ πέρα στην Ιράπετα του Τάγκο. Εγώ να σας θυμίσω για όσους συντονιστήκατε τώρα ή για όσους δεν μας ξέρετε. Ότι είναι η Δέσποινα Τσιχλάκη, η οποία είναι υπεύθυνη δασκάλα τάγκο, αργεντίνικου τάγκο, στη σχολή Doesn't Fitness της Ρένας Καπαράκη, και είναι κοντά μας σήμερα εδώ για να μιλήσουμε για τον χορό αυτόν τον ιδιαίτερο και για τα σεμινάρια που έγιναν από την Παρασκευή έως και την Κυριακή. Καλά να σε ρωτήσω κάτι. Από όλο αυτό το τριήμερο, εσύ κατάλαβες ότι είναι ιδιαίτερος χορός του τάγκο? Ναι, τώρα το κατάλαβα, θέλω να σου πω. Ότι είναι ιδιαίτερος? Ναι. Είδες πόσο μακριά είσαι? Εντάξει, είμαι. Το ξέρω. Το είδα. Το διαπίστωσα. Ένας τόσο γοητευτικός χορός και να τον είσαι ιδιαίτερο. Κάλλιο αργά παρά ποτέ όμως. Τι κάλλιο αργά παρά ποτέ? Συνειδητοποίησα τώρα τι είναι το τάγκο. Το συνειδητοποίησα όμως. Για φαντάσου ακόμα να μου είναι το μέσο σου για να με βασανίσεις. Ναι. Νομίζω ναι. Ναι, κάπως έτσι έγινε. Νομίζω βρήκα τον τρόπο. Βρήκες τον τρόπο, έτσι. Εγώ θα τα πληρώσω όλα, το έχω καταλάβει, παιδιά, το έχω καταλάβει. Και τι άλλο? Λοιπόν, εγώ βέβαια μέχρι να φύγει η Μαρία έχω ένα δημοσίευμα το οποίο πρέπει να το καταθέσω, ρε παιδάκι μου, γιατί είναι σημαντικό, νομίζω μας αφορά όλους. Η Μαριάντα Περίδη, λοιπόν, βγήκε και δήλωσε ότι την είπανε σατανίστρια και ότι ασχολείται με τη μαύρη μαγεία. Έλα, μωρ το κορίτσι. Τι έλα το κορίτσι? Ορίστε. Λοιπόν, μίλησε λίγο καιρό μετά τη γέννηση του μωρού της και απάντησε σε όσους τη χαρακτήρισαν σατανίστρια έπειτα από τις δηλώσεις της ότι ήθελε να βάψει το παιδικό δωμάτιο σε μαύρο χρώμα. Αυτό δήλωσε και γι' αυτό βγήκανε έτσι διάφορες δηλώσεις. Εντάξει, το πρωτότυπο του μαύρου χρώματος το καταλαβαίνεις, νομίζω, έτσι. Ναι. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα τι δήλωσε η αγαπημένη μας Μαριάντα. Μου στέλνανε μηνύματα ότι είμαι σατανίστρια και κάνω μαύρη μαγεία, είπε στην εκπομπή η τραγουδίστρια, στην Ελένη, η οποία ωστόσο παρά τα σχόλια έβγαλε και αρκετά ροκ στοιχεία στο δωμάτιο. Προφανώς είναι goth η Μαριάντα, άσχετα τι τραγουδάει. Πώς είναι η ζωή της μετά τον ερχομό του παιδιού? Έχουμε και δηλώσεις. Έχω πολύ καλή βοήθεια. Είναι εδώ η μητέρα και οι φίλες μου. Έφερε όλους. Ο διατροφολόγος μου. Τη μαμά, η αλήθεια χρειάζεται να την έχεις δει πρόσφατα. Όχι, δεν κατάλαβες. Ο διατροφολόγος μου είναι άξιος συμπαραστάτης. Με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει μην τρως το ένα, μην τρως το άλλο. Μάνα. Άξιος κατά τα άλλα. Άξιος ο διατροφολόγος, έτσι. Άλλωστε ο γιος της, όπως λέει, είναι ένα πολύ ήσυχο και ήρεμο μωρό. Του αρέσει πάρα πολύ η μουσική, ηρεμή με αυτήν, μέσα σε ένα μαύρο δωμάτιο. Με ροκ στοιχεία και τη μάνα της να λέει μη φας αυτό, μη φας εκείνο. Θα ηρεμήσει το παιδί, τι θα κάνει? Κινδυνεύει. Μετά, παιδιά, αρχίζει και λέει τις λεπτομέρειες για τη γέννα της. Τι να πούμε εδώ πέρα, έκανε. Μας λέει όλο το δράμα. Σαν ταινία είναι με τέτοιο, σαν να παίζει Μάρθα Βούρτση ένα πράγμα. Με το που βγήκε το μωράκι έκλαψε. Τον άκουσα. Δεν μπορούσα να τον δω. Αλλά μου τον έφερε πάνω μου ο γιατρός. Τι να καταλάβεις, βρέσει, και πώς να το νιώσεις? Τι να νιώσω? Τι να καταλάβεις τώρα εσύ αυτή τη στιγμή? Ξέρεις τι μοναδική στιγμή είναι αυτό για μια γυναίκα που γίνεται μητέρα? Σε παρακαλώ πάρα πολύ, με κοιτάς έτσι. Ήταν τόσο μοναδική που έβαψε το δωμάτιο μαύρο. Ναι, μπορεί να είναι το αγαπημένο της χρώμα. Εκεί την πειράξε, εκεί τη χτύπησε. Λοιπόν, έχει λοιπόν τις λεπτομέρειες και όλα αυτά τα σχετικά για τα 2 ώρα μέσα στο νοσοκομείο. Εγώ πάντως θα το βάφα κίτρινο. Και θα το βάφες? Κίτρινο.
το βρίσκεται το γούστο, ρε κοριτσιά, για πείτε μου. Δηλαδή μία μαύρη, μία κίτρινο η άλλη. Κάτι άλλο δεν υπάρχει σε χρώμα. Εσύ τι θα το βάφες δηλαδή? Μπλε αγοράκι, ροζ κοριτσάκι. Πιο απλό που δεν γίνεται. Έλα μόνο τα συνηθισμένα χρώματα. Έλα, σε παρακαλώ. Του κόσμου τα περίεργα με τη Μυρσίνη Σοφιανού. Ένας Κορεάτης αποφάσισε να αποκαταστήσει τη γυναίκα με την οποία ζει χρόνια και να την παντρευτεί. Πού βρίσκεται το περίεργο? Στο γεγονός ότι η αγαπημένη του είναι μαξιλάρι. Έντισε λοιπόν την εκλεκτή της καρδιάς του με νηφικό και την οδήγησε στην εκκλησία, αφήνοντας έκπληκτο τον τοπικό ιερέα που τέλεσε την ειδική τελετή. Όσοι γνωρίζουν τον Λι δηλώνουν ότι έχει αιμονή με αυτό το μαξιλάρι και το παίρνει παντού. Μάλιστα, όταν βγαίνουν για φαγητό, απαιτεί κανονική μερίδα και καρέκλα για το μαξιλάρι συνοδό του. Καιρός ήταν λοιπόν να το αποκαταστήσει. Ήταν του κόσμου τα περίεργα με τη Μυρσίνη Σοφιανού. Club FM 937. What's your name? Γης Μαδιάμ. Μία στιγμή είναι αρκετή. Ένα χαμόγελο φτάνει τη μέρα να κάνει γιορτή. Ό,τι ονειρεύτηκες είναι εκεί. Κάνε μια νέα αρχή με μουσική κι ό,τι ευχή έχεις κάνει θα βγει αληθινή. Ό,τι ονειρεύτηκες είναι εκεί. Εντάξει, Μαρία, φύγε. Εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο. Εντάξει, Φύγε, παιδί μου, φύγε. Μην μου κρατάς κακία. Παιδιά, φόρεσε το μπουφάν. Μαζεύει έχει τα χαρτομαντιλάκια της, τα κραγιόν της. Ποια κραγιόν, μωρέ? Αυτό για τα βλέφαρα. Μάσκαρα το λένε. Η μάσκαρα, αυτό το πράγμα, ναι. Το make-up εκεί πέρα, την πούδρα εκεί πέρα. Παιδιά, το πιστεύετε ότι εγώ φοράω make-up, ούτε κάνει μια πουδρίτσα και έξω από την πόρτα? Σας παρακαλώ πολύ, δεν θα ήθελα να με κατηγορείτε χωρίς λόγο. Φτιάχνει και το μαλλί, έχει φέρει μαζί και τη λάκ, τη χτένα, τη βούρτσα και όλα τα σχετικά. Το πιστολάκι, βρε, το πιστολάκι. Τι το πήρες μαζί σου, τι το πήρες το πιστολάκι? Είσαι τραγικός. Σε λίγο θα μου πεις ότι έχω κάνει το Club FM και καρδαρόμπα, πραγματικά. Δηλαδή έλεος. Ότι έχω φέρει και το φορεματάκι μου να αλλάξω. Σε παρακαλώ. Παιδιά, όταν έρχεται η Μαρία για να κάνει κομπή, όταν τη βλέπω στον δρόμο και είναι στο casual, είμαστε μια χαρατζίνα και τον άλλο. Όταν μου έρχεται εδώ πέρα, μου έρχεται φρεγάτα, έτσι. Του φοράω φορεματάκια, καταλαβαίνετε. Να μην σας πω τα Χριστούγεννα που μου ήρθε με τα λαμπιόνια. Σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Ήμουνα στο πνεύμα των ημερών. Το πιάσε στο πνεύμα των ημερών. Η ηλεκτροπληξία που σε έπιασε και τη έκανε το μαλλί περμανάντ. Λίγο πριν το Πάσχα θα σου έρθω και με ντυμένη λαμπάδα. Όχι, ανάμεσα ντυμένη στα κόκκινα, ντυμένη από Αρνάκι με τη σούβλα όμως μαζί. Βρε, δεν το κάνω πραγματικότητα το όνειρο. Λοιπόν, Γιώργο μου, πολύ αγαπημένη συνεργάτη μου, εγώ σε αφήνω εδώ να τα φέρεις εις πέρας. Είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρεις. Και εγώ είμαι σίγουρος. Γεια σου, Μαρία. Αγαπημένοι φίλοι, ένα πράγμα έχω να πω. Μαρία, γεια σου. Αν έχετε κάποιο παράπονο από την εκπομπή την σημερινή, παρακαλώ στείλτε μου στο inbox, σε μένα, στο Γης Μαδιάμ, σας παρακαλώ. Βρε, θα κάνεις το ακροατές με τους Ρουφιάνους. Θα το δω, παιδιά. Ενημερώστε με, σας παρακαλώ. Δεν τα ακουστικά από το κεφάλι, βρε. Δέσποινα, σε αφήνω εδώ υπεύθυνη. Δέσποινα, σε βλέπετε, έτσι. Θα σε φτιάξω τώρα, σε περίμενε. Έναν άντρα, παιδιά, ποτέ δεν τον αφήνουμε. Γι' αυτό μου το στήσατε σήμερα έτσι. Και μου λέει, θα έρθει, μου λέει, Δέσποινα σήμερα, όχι μου λέει, για να σε βοηθήσει τίποτα άλλο. Αν πες ότι μου έχετε στήσει σατανική παγίδα. Τι? Έναν άντρα, ποτέ δεν τον αφήνουμε μόνο του να φέρει εις πέρας κάτι. Πάντα θα το κάνει λάθος. Γι' αυτό προσπαθούμε στην απ' έξω δεξιά-αριστερά να του έχουμε κάποια βοήθεια. Και εγώ αυτό έκανα για σένα, Γιώργο μου, αγαπημένε. Αν δεν σε αγαπούσα, δεν θα το έκανα. Κράτα την καλή, τη θετική πλευρά του νομίσματος. Θα φύγεις τώρα? Ναι. Φιλιά πολλά, καλή συνέχεια. Εμείς επανερχόμαστε, παιδιά, σε λίγο. Ακούστε λίγο μουσική, ερχόμαστε. Όλοι μαζί, με μια φωνή, και πάμε! Όλοι μαζί, όλοι μαζί, με μια φωνή, όλοι μαζί, όλοι μαζί.
Όχι παιδιά, δεν άλλαξε ο σταθμός. Δεν άλλαξε. Η μουσική που ακούτε είναι μουσική τάγκο. Έτσι. Λοιπόν, η Μαρία έφυγε. Δόξα σοι ο Θεός, ο Χριστός και η Παναγία. Βρήκα την ησυχία μου. Παιδιά, μου έχει αφήσει μια λίστα με όλα το to-do list. Θα κάνεις αυτό, θα κάνεις εκείνο, θα κάνεις το άλλο. Έλεος. Ευτυχώς έχω παρέα μαζί μου τη Δέσποινα την Τζιχλάκη, η οποία είναι δάσκαλα του τάγκο εδώ πέρα στην Ιεράπετρα, στο στούντιο της Νάνας Καπαράκης στο Dance and Fitness. Έτσι, σωστά. Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο, Δέσποινα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και γιατί θα μιλήσουμε, όσο ακούμε λίγο αυτή τη μουσική? Θα μιλήσουμε για τάγκο. Λοιπόν, έγινε ένα σεμινάριο αυτές τις ημέρες στην Ιεράπετρα. Πες μας, Δέσποινα, τι ήταν αυτό το σεμινάριο? 3 días de tango, 3 μέρες τάγκο στην Ιεράπετρα. Φιλοξενήσαμε 2 πολύ αγαπημένα μας ζευγάρια, το Ιχλόη με το Διονύση και την Ευγενία με τον Αλέξη, οι οποίοι ήταν μαζί μας για μαθήματα και για σοου που έδωσαν τη βραδιά του Σαββάτου. Είναι χορευτές και δάσκαλοι τάγκο, με πολύ μεγάλες διακρίσεις, παραδίδουν μαθήματα και σοου Ελλάδα και εξωτερικό, έχουν πάρει τίτλους σε Ελλάδα, εξωτερικό, Αργεντινή, είναι πολύ μεγάλα ονόματα στο... Μπορεί κάποιοι να τους ξέρουν γιατί έχουν βγει και στην τηλεόραση. Ο Διονύσης με τη Χλόη τελευταία χόρεψαν στο Dancing with the Stars. Dancing with the Stars, ναι, βεβαίως. Σαν καλεσμένοι. Και είχαν πάει και στο Θέμου, νομίζω, την εκπομπή. Πρωτού είναι εδώ και κάποιος καιρός που το προετοιμάζουμε αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, υπάρχει συνέντευξη των παιδιών, τα οποία παιδιά δεν μπορούσαν λόγω, επειδή είχαν τα μαθήματα και τρέχαν το βράδυ, θα την ακούσετε σε λίγο και θα καταλάβετε, τους πιέσαμε νομίζω αρκετά. Λοιπόν, αλλά είχαμε ορισμένα ενδιαφέροντα πράγματα. Καταρχήν μάθαμε, έτσι, από αυτά τα σεμινάρια, ότι οι κριτικοί χορεύουν ταγκό. Και αγαπάνε το τάγκο. Ήρθαν από όλη την Κρήτη. Ήρθαν από όλη την Κρήτη. Ήταν μεγάλη μας χαρά, μεγάλη μας τιμή. Ήρθαν από Χανιά, Ρέθυμνο, Ηράκλειο, Σιτία, Άγιο Νικόλαο. Όλος ο κόσμος του τάγκο ήταν στην Ιεράπετρα. Ήταν πολύ σημαντικό για μας. Το 80% του κόσμου του τάγκο στην Κρήτη. Και πώς ήταν, τώρα με πιάνει το ιεραπετρίτικο, πώς ήταν τα δικά μας τα παιδιά? Εξαιρουμένες της Μάριας. Όλοι καταπληκτικοί. Ήταν ένα απίστευτο τριήμερο από όλες τις απόψεις. Εσύ το έζησες σαν διοργανώτρια, έτσι. Το άγχος σου ήταν στην ουσία να γίνουν τα πράγματα στην ώρα τους, να υπάρχει κόσμος που υπήρχε, έτσι, και μέσα σε αυτό και επίσης να δεις επίσης τους ανθρώπους εδώ πέρα, τους ιεραπετρίτες, έτσι, να είναι ικανοποιημένοι και να διασκεδάζουν. Είχατε το πάρτι το Μιλόγκα. Τη Μιλόγκα είχατε. Βεβαίως. Σωστά τα λέω, έτσι. Ναι. Θα με διορθώνεις γιατί όπως καταλαβαίνεις. Ναι. Μιλόγκα είναι βραδιά χορού που χορεύεται τάγκο. Για πες μου, πώς ήταν αυτή η βραδιά? Ήταν εξαιρετική. Ο κόσμος είχε μια πάρα πολύ θετική ενέργεια την οποία μας τη μετέφερε. Υπήρχε ζωή, υπήρχε πάθος, υπήρχε ομορφιά, ήταν ένα καταπληκτικό βράδυ. Χορέψατε? Απίστευτα, όλος ο κόσμος. Είχαμε μια υπέροχη μουσική, υπέροχο κόσμο, υπέροχα σοου. Βασικά γνωρίζω πολλά παιδιά, βασικά γυναίκες, έτσι. Δεν ξέρω, οι άντρες δεν το... Ξέρω πολύ λίγα παιδιά άντρες που χορεύουν εδώ. Οι περισσότερες που ξέρω είναι κοπέλες, έτσι. Ήρθαν κανονικά όπως έπρεπε, ντυθήκανε στην πένα και εμφανιστήκαν κανονικά στην πίστα κανονικά, και δώσανε τα πάντα. Και να ξέρεις ότι όπου υπάρχουν οι γυναίκες υπάρχουν και άντρες. Τάγκο χωρίς καβαλιέρο δεν γίνεται. Άρα υπάρχει άντρας στο τάγκο. Δεν γίνεται να χορέψει μια γυναίκα μόνη της. Το κατάλαβες ότι δεν μπορείτε χωρίς εμάς. Να τα λες αυτά έπρεπε να σταματώταν τη Μαρία εδώ πέρα, να τα ακούει να μαθαίνει. Είναι αυτονόητο, μπορεί να μην το παραδεχόμαστε, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Λοιπόν, άντρες, σηκώστε τα μανίκια, όπως καταλαβαίνετε, το καθήκον μας καλεί. Λοιπόν, τι άλλο ενδιαφέρον είχαμε αυτές τις μέρες? Δηλαδή, πώς πήγαν, ας πούμε, τα μαθήματα? Είδες κάποια πρόοδο? Πάντα έχουμε να πάρουμε πολλά πράγματα από χορευτές και δάσκαλους τέτοιου επίπεδου, γιατί το καλός χορευτής δεν σημαίνει απόλυτα και καλός δάσκαλος. Όταν αυτό συνδυάζεται, εκεί έχουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε να έχουμε.
Υπήρχε εξέλιξη στο θέμα του στισίματος, που αυτό είναι το α και το ω του χορού, στο βηματολόγιο, στην τεχνική, γιατί το τάγκο είναι περισσότερο τεχνική. Περισσότερο ένα στήσιμο σώματος, μια αίσθηση στην αγκαλιά, που αυτό μας μετέφεραν τα παιδιά, και ένα παιχνίδι αυτοσχεδιασμού που αυτό προσπάθησαν να μας δείξουν με το... Τα παιδιά έχουν φύγει, υποθέτω. Ναι, τελειώσανε. Ναι, έτσι έχουν υποχρεώσει. Κυριακή βράδυ φύγανε. 6 ώρα πετούσαν. 6 ώρα πετούσαν. Ναι. Δεν κάτσαν να ζήσουν ένα απόγευμα εδώ πέρα στην Ιράπετρα να το ευχαριστηθούν. Ο χρόνος δυστυχώς δεν το επέτρεπε, αν και προσπάθησα να τους πείσω. Ποιες ήταν οι εντυπώσεις τους, αν και θα το πω και ήδη γνωρίζω ότι ήταν πολύ καλές. Ναι, έτσι νομίζω, έτσι μου είπαν και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Τα παιδιά που ήρθαν εδώ πέρα από την υπόλοιπη την Κρήτη, ξέρω ότι σε όλη την Κρήτη δηλαδή υπάρχει τάγκο, αλλά μου έκανε εντύπωση όταν μου είπες ότι φύγαν από τα Χανιά και ήρθαν εδώ πέρα τόσες ώρες ταξίδι, και όχι μόνο ήρθαν, αλλά μείνανε και για όλες τις ημέρες. Ναι, νοικιάσανε ξενοδοχείο που μείναν τα παιδιά εδώ πέρα. Βέβαια. Τα πάντα έτσι. Υπάρχει αγωνιστικό, είναι αγωνιστικό ή ήρθαν απλώς και μόνο για την αγάπη στο τάγκο? Για την αγάπη στο τάγκο. Όταν μπει το ανταγωνισμός μέσα σε αυτό, χάνεται όλη η μαγεία. Οι άνθρωποι που αγαπάνε το τάγκο πάνε στο τάγκο επειδή αγαπάνε το τάγκο. Δεν πάνε στο τάγκο γιατί θέλουν να ανταγωνιστούν κάποιον. Είναι πολύ όμορφο όλο αυτό. Ωραία, τώρα θα σε ρωτήσω κάτι έτσι διαφορετικό. Υπήρχε κάτι, ας πούμε, με το οποίο να δημιουργήθηκε γέλιο? Είμαι σίγουρος ότι ζήσατε κάποιες καταστάσεις. Δεν θα μιλήσουμε για πεσήματα. Όχι, δεν συνέβη κάτι τέτοιο. Δεν συνέβη. Όχι. Μου κουρεύει την είδηση τώρα. Να πει και κάτι. Γλίστρισε, ξέρω εγώ. Εντάξει, όχι, δεν μιλάω για αυτό. Δηλαδή, πέρα από το συμβάν, ξέρω εγώ, το χορό ή οτιδήποτε, τι ήταν στο περιθώριο? Δηλαδή, δημιουργήθηκαν καινούργιες κοινωνικές σχέσεις, γνωριστήκαν τα παιδιά από εδώ πέρα με τα παιδιά από τα Χανιά, το Ηράκλειο. Πώς ήταν το κλίμα, δηλαδή, πώς λειτουργήσε όλο αυτό? Έχει μια ιδιαιτερότητα το τάγκο. Μπορεί να μην γνωρίζεις κάποιον άνθρωπο, να μην τον έχεις δει ποτέ στη ζωή σου. Κάνεις τάγκο και είναι σαν να γνωρίζεστε χρόνια. Είναι σαν να ξέρεις ακριβώς το χαρακτήρα του, τη συμπεριφορά του. Μπορείς να κάτσεις στην καρέκλα του την ώρα που έχει σηκωθεί, μπορείς να του μιλήσεις σαν να έχετε κάνει παρέα πάρα πολύ καιρό. Που αυτό συμβαίνει μόνο στο τάγκο. Είναι ασύλληπτο όλο αυτό. Γνωρίστηκε κόσμος που δεν γνωριζόταν μεταξύ τους, όλη αυτή η επικοινωνία. Έχει δηλαδή σαν ένα μικρό κοινωνικό γεγονός. Ναι. Έτσι, βέβαια, δηλαδή με όλες τις γνωριμίες. Ωραία, θα ακούσουμε λίγο μουσική τάγκο, συγκρατηθείτε παιδιά, και θα επανέλθουμε σε λίγο με τη Δέσποινα Τσιχλάκη.
Είσαστε λοιπόν συντονισμένοι εδώ πέρα στο Club FM. Ακούτε και Μαδιά, μα ακούτε μια ησυχία, μια ηρεμία, μια όμορφη μουσική. Γιατί η Μαρία έχει φύγει και έχω βρει την υγειά μου και την ησυχία μου. Έτσι, έφυγε, έχει δουλειά, δεν μπορεί, ανηλυμένες υποχρεώσεις και φυσικά όταν λείπει η γάτα χορεύουνε τα ποντίκια. Δεν ήταν πολύ κολακευτικό για μένα αυτό και το λέω για τον εαυτό μου. Έχω όμως μαζί μου τη Δέσποινα, η οποία είναι δασκάλα χορού, του τάγκο συγκεκριμένα. Γίνανε τα σεμινάρια του τάγκο εδώ πέρα στην Ιεράπετρα. Μιλήσαμε για το πολύ όμορφο κλίμα, ότι συμμετείχε στην ουσία όλη η Κρήτη, όσοι χορεύουν τάγκο, πολλά παιδιά δηλαδή, όχι όλη η Κρήτη, να το διορθώσω, συμμετείχανε. Ήρθαν νέα παιδιά να δούνε τι είναι το τάγκο, δηλαδή από περιέργεια να δούνε τι είναι αυτός ο χορός. Ναι, ήρθαν. Υπήρχε κόσμος δηλαδή. Υπήρχε κόσμος, οι εντυπώσεις τους ήταν οι καλύτερες και όπως λένε και στην Αργεντινή, το τάγκο έρχεται σε σένα, δεν πας εσύ σε αυτό. Έρχεται σε σένα τη στιγμή που είσαι έτοιμος να το δεχτείς. Είναι πολύ σημαντικό. Γιατί μου τη χαλάσατε τη Μάρια που ήρθε εκεί πέρα και τώρα έρχεται και μου λέει Γιώργο θέλω τάγκο, θέλω τάγκο. Μπορείτε να έρθετε όποια στιγμή θέλετε στη σχολή να δοκιμάσετε. Δεν το διευκρινίζεις όμως, έτσι, που το χρησιμοποιεί η Μαρία εναντίον μου. Εντάξει, σε συγχωρώ. Okay. Λοιπόν, για πες μου λοιπόν για τα νέα παιδιά που δεν είχαν ξαναδεί το τάγκο. Πώς τους φάνηκε, τι είδανε? Έμειναν έκπληκτοι. Τα σόου ήταν καταπληκτικά. Βέβαια να ξεκαθαρίσουμε ότι τα χορευτικά σόου είναι τελείως διαφορετικά από το... Τελείως διαφορετικά, δεν το έθεσα σωστά. Όταν χορεύουμε δεν κάνουμε τα ίδια πράγματα που γίνονται στα σόου. Οπότε το θέαμα ήταν όχι απλά εξαιρετικό. Νομίζω ότι είναι από τις λίγες φορές έχουμε τη δυνατότητα να δούμε. Τα παιδιά αυτά τα καινούργια που πρώτη φορά είδαν το τάγκο και είδαν τι είναι αυτός ο χώρος, είχαν απορίες τις οποίες σας εκφράσανε, δηλαδή εκτός από το θαυμασμό, υπήρχαν τι? Εκτός του δεν είχαν απορίες, απλά όλοι σηκώθηκαν να χορέψουν. Κάποια στιγμή όλοι ζήτησαν, θέλω να το δοκιμάσω κι εγώ. Αλήθεια. Περισσότεροι το κάνουν στο τέλος της βραδιάς βέβαια, η αλήθεια είναι, αλλά όλοι το ζήτησαν. Δηλαδή ήταν ακόμα και κοπέλες και αγόρια. Δηλαδή... Και πώς έγινε, δηλαδή πήγαινε κάποιος έμπειρος χορευτής και έπαιρνε ένα άτομο το οποίο πώς λειτουργήσε? Πώς έγινε, λειτουργήσε περισσότερο, ήρθαν και ζήτησαν να χορέψουν. Και αγόρια και κοπέλες. Ήρθαν και ζήτησαν να χορέψουν. Ήταν ζευγάρια και χορέψανε. Ήρθαν για να δουν απλά τη βραδιά. Ναι. Χωρίς να ξέρουν τάγκο, χωρίς να τους ενδιαφέρει ουσιαστικά στα εισαγωγικά. Μιλάμε για τους ανθρώπους που ήρθαν απλά για να δουν το event. Ναι. Και μέχρι το τέλος της βραδιάς, μόνοι τους ζήτησαν να χορέψουν. Αρχικά σηκώθηκαν μεταξύ τους και μετά ζήτησαν να χορέψουν. Και πώς ήταν δηλαδή, τι αναγνώρισες ας πούμε σε αυτά τα παιδιά? Είχαν άγχος ή το διασκεδάσανε? Πήρανε το πνεύμα. Δοκίμασαν λίγοι από τη μαγεία. Δοκίμασαν λίγο από τη μαγεία, Σε βλέπω πάρα πολύ ευχαριστημένη. Είσαι πολύ ικανοποιημένη, φαίνεται. Είμαι πολύ ικανοποιημένη, γιατί για μένα πλέον το τάγκο είναι ένας τρόπος ζωής. Το αγαπάω πάρα πολύ και θέλω ο κόσμος να δοκιμάσει για να ζήσει αυτό που αισθάνομαι, να αισθανθεί αυτό που αισθάνομαι. Να σας ρωτήσω κάτι, τώρα μετά από αυτό βέβαια έχεις θέσει πολύ ψηλά τον πύχη για τα επόμενα event, όποια και είναι αυτά. Τα καλύτερα έρχονται. Για δώσε μας μερικά στοιχεία. Δηλαδή, κοιτάξτε, τώρα δεν θα πούμε ακριβώς, από ό,τι κατάλαβα δεν είναι κάτι που γίνεται κάθε μέρα ή κάθε εβδομάδα. Όχι. Και δεν είναι και στόχος μου να κάνω μικρά πράγματα, δεν το έθεσα πάλι σωστά. Θέλω να κάνω κάτι που να όσο γίνεται πιο σωστό και πιο οργανωμένο. Με τις δυνατότητες που μπορούμε τέλος πάντων, γιατί... Έχεις σκοπό να ξαναφέρεις δασκάλους χορού? Ναι. Να σε ρωτήσω, εδώ πέρα τώρα λοιπόν υπάρχουν κάποιες βραδιές που ονομάζονται μιλόγκα, στις οποίες μαζευόσαστε και χορεύατε τάγκο, έτσι. Έχετε σκοπό να το προωθήσετε περισσότερο το συγκεκριμένο, να ακουστεί περισσότερο στην Ιεράπετρα και να δείτε περισσότερη συμμετοχή του κόσμου? Βέβαια. Ήδη κάνουμε μία φορά την εβδομάδα μία μιλόγκα, η οποία γίνεται βέβαια απογευματινή ώρα. Τώρα θα αλλάξει η ώρα, οπότε μάλλον θα αλλάξουμε μέρα και ώρα. Και μία στον Άγιο Νικόλαο. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει να χορέψει, να ακουστεί μουσική, να πει το ποτό του. Ποια είναι η συμμετοχή μέχρι τώρα, δηλαδή πώς... Να το πω και διαφορετικά, μάλλον. Θα θέσω διαφορετικά την ερώτηση. Αυτό το event που έγινε αυτή τη στιγμή ήταν μια διαφήμιση. Έτσι, και για σένα, βέβαια, και για τη σχολή και για την Κρήτη. Γιατί έδειξε ότι οι Κρήτη, δηλαδή οι κριτικοί χορευτές του τάγκο, μαζευτήκαν σε ένα μέρος για να προχωρήσουν, του δείξαν το πάθος τους. Πώς έχετε σκοπό να το αξιοποιήσετε αυτό? Να το αξιοποιήσουμε.
Δηλαδή ακούστηκε. Είναι ένα γεγονός το οποίο ακούστηκε. Από εσάς, όποια και να είναι. Δηλαδή υπάρχει ναι μεν ικανοποίηση, ναι, ήταν πετυχημένο. Αλλά ο σκοπός είναι βέβαια να δει ο κόσμος και να συμμετέχει σε αυτό. Πώς έχετε σκοπό να το αξιοποιήσετε, αυτό τη γνώση που αποκτήσατε με αυτό το event? Καταρχήν, ο στόχος μας είναι οτιδήποτε γίνεται μελλοντικά να είναι κάτι καλύτερο πάντα από το προηγούμενο. Αυτό έχουμε σαν στόχο. Τώρα, ο τρόπος που θα το πραγματοποιήσουμε είναι κάτι που το βλέπουμε σιγά σιγά στην πορεία, ανάλογα τις συνθήκες που έχουμε. Ναι. Τώρα για ο νέος κόσμος πάντα έχει τη δυνατότητα να έρθει να δει. Συνήθως έρχονται και από περιέργεια, έρχονται με φίλους που χορεύουν να δουν τι είναι οι βραδιές. Πολλοί κόσμος τελικά δεν έχει γνωρίσει αυτή τη μουσική και τελικά την αγαπάει και έρχεται απλά και μόνο για να ακούσει μουσική και ας μην χορέψει. Βέβαια υπάρχουν και δικαιολογίες, δεν κάνω για να χορέψω τάγκο, είναι λάθος. Δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν μπορεί να χορέψει τάγκο, αυτός που περπατάει μπορεί και να χορέψει. Δεν έχει ηλικία, δεν έχει συγκεκριμένο σωματότυπο. Αυτό θα το δείτε πολύ έντονα μιλώντας της Αθήνας, που ο κόσμος είναι πολύ περισσότερος και θα δείτε από ηλικίες 18 χρονών μέχρι 75-80 χρονών ανθρώπους να χορεύουν. Ναι. Δεν ξέρω, υπάρχει κάποιο είδους συνεργασία ανάμεσα στους δασκάλους χορούς στην Κρήτη του τάγκο? Δηλαδή συνεργαζόσαστε? Υπάρχει κάποια συνεργασία για να κάνετε ας πούμε κάτι σαν Πακρίτιο ή Πανελλήνιο ή κάτι να διοργανωθεί? Δηλαδή πέρα από το χώρο της Ιεράπετρας, αν έχετε ας πούμε υπάρχει καλή θέληση και υπάρχουν προτάσεις, είναι όλα δεκτά και... Υπάρχει τέτοιο πνεύμα συνεργασίας? Προς το παρόν θα μιλήσω για μας, επειδή γίνονται κάποια πράγματα σε άλλες πόλεις, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο γίνονται ομαδικά. Δηλαδή αυτό δεν το έχω ακόμα. Για την Αθήνα μπορώ να σας πω ότι ξέρω ότι υπάρχουν σχολές που συνεργάζονται και κάνουν μαζί κάποια μεγάλα event. Και... εμείς ακόμα είμαστε στην αρχή. Βέβαια να τονίσουμε ότι στην Ελλάδα το τάγκο δεν είναι πάρα πολλά χρόνια. Νομίζω είναι γύρω στα 13 χρόνια. Α, δεν είναι πολύ? Όχι, γιατί... από την Αργεντινή ουσιαστικά δεν έβγαινε το τάγκο προς τα έξω μέχρι που έφυγε η Χούντα και από εκεί και μετά άρχισε να γίνεται γνωστό το τάγκο. Μάλιστα. Οπότε Δέσποινα, υπάρχει κάτι που δεν σε ρώτησα που θα ήθελες να μας πεις πάνω σε αυτό το τριήμερο που ίσως να είδες και να σου έκανε εντύπωση, ίσως και από την πλευρά της διοργανώτριας? Εγώ αυτό που εισέπραξα ήταν μια τεράστια θετική ενέργεια. Είδα τον κόσμο ευχαριστημένο και ήταν πολύ σημαντικό για μένα αυτό, γιατί το να κάνεις ένα event και να έρχεται κόσμος από μακριά που πρέπει και να ξενυχτήσει και να χαλάσει κάποιο οικονομικό ποσό που στις μέρες μας ξέρουμε ότι είναι δύσκολο για όλους, ήταν πολύ σημαντικό να μείνουν ευχαριστημένοι. Το πάθος νίκησε την κρίση λοιπόν. Το πάθος νίκησε την κρίση, ακριβώς. Λοιπόν, Δέσποινα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Αμέσως μετά το διάλειμμα των 8 θα ακολουθήσει η συνέντευξη που δώσανε οι δάσκαλοι που συμμετείχαν στο σεμινάριο που έγινε εδώ πέρα στην Ιεράπετρα. Μας βοήθησε και η Δέσποινα η Τσιχλάκη. Δέσποινα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Εγώ και πάλι σας ευχαριστώ. Από τις εντυπώσεις μου που έχω από αυτή τη συνέντευξη, τις οποίες θα σας πω λίγο πιο μετά το τέλος, μόλις ακούσετε τη συνέντευξη, θα σας πω ότι για αυτούς τους ανθρώπους μου έμειναν οι καλύτερες εντυπώσεις. Τα λέμε σε λιγάκι, ακούμε λίγο τάγκο και επιστρέφουμε.
Be back soon for another hot tune. Club FM. Η ώρα είναι 8. Κλίκαρε στα νέα τώρα. www.ihonews.gr, η διαδικτυακή εφημερίδα που δίνει έμφαση στα γεραπετρίτικα νέα. www.ihonews.gr. Άκου και δες τα γεγονότα στον υπολογιστή σου. Με την υποστήριξη του Iho FM 99,8. www.hxonews.gr. www.ihonews.gr. Διανέμεται δωρεάν με ένα κλικ στον υπολογιστή σου. Επειδή οι σύγχρονες απαιτήσεις επιβάλλουν υψηλή ποιότητα σε συμφέρουσες τιμές, Χρωματοπωλείο Μιχάλη Σιφάκη. Με 30 χρόνια εμπειρία στο χώρο, προχωράμε μπροστά για την καλύτερη εξυπηρέτησή σας. Προσφέρουμε κορυφαία ποιότητα στη σωστή τιμή. Διαθέτουμε υλικά προεργασίας, υλικά βαφής, μονοτικά και εργαλεία που καλύπτουν όλες τις ανάγκες σας. Αντιπροσωπεύουμε τις κορυφαίες εταιρείες χρωμάτων Vivechrom, Chrotech, Vernilac. Άοσμα, οικολογικά χρώματα εσωτερικών χώρων για ένα υγιεινό περιβάλλον. Επίσης, τα εξαιρετικής αντοχής χρώματα αυτοκινήτων Spies Hecker. Απομακρύνετε εύκολα κάθε ανεπιθύμητη γρατζουνιά στο αυτοκίνητο. Παρασκευάζουμε την απόχρωσή του σε σπρέι μόνο σε 3 λεπτά. Χρωματοπωλείο Μιχάλη Σιφάκη. Ποικιλία, εξυπηρέτηση και φιλικές τιμές. Δημοκρατίας 52 Ιεράπετρα. Τηλέφωνο 28420 22 068. Όταν οι άλλοι πνίγονται σε μια κουταλιά νερό, εσείς κάνετε τη σωστή επιλογή και βρίσκετε λύσεις σε κάθε πρόβλημα ίδρευσης και αποχέτευσης. Άμεσα, γρήγορα και οικονομικά. Υδραυλικές εφαρμογές Νίκος Λουτσέτης. Αποφράξεις, υδροροές, συνδέσεις με βιολογικό καθαρισμό. Ακόμα, ανακαινήσεις μπάνιο, σέρβις κλιματιστικών, ηλιακή θερμοσύφωνας. Νίκος Λουτσέτης, στην Ιεράπετρα. Υδραυλικές εφαρμογές. Τηλέφωνα 6984 71 66 41 και 6946 70 70 19. Νίκος Λουτσέτης, γιατί γνωρίζουμε τις ανάγκες σας. Μαμά, αύριο έχω γενέθλια. Εγώ το Σάββατο γιορτάζω. Για δώρο θέλουμε παιχνίδια. Μόνο παιχνίδια. Και μόνο από τη Σούλα. Η χαρά του παιδιού είναι το παιχνίδι. Και όλα τα παιχνίδια είναι στη Σούλα. Με το παιχνίδι το παιδί πειραματίζεται, αποκτά γνώσεις, αναπτύσσει καινούργιες ικανότητες και οριμάζει. Κάντε λοιπόν το καλύτερο δώρο. Ένα παιχνίδι στη γέννηση, τη βάφτιση, τα γενέθλια, τη γιορτή. Παιχνιδομάγαζο Σούλα. Εκπαιδευτικά Fisher Price για όλες τις ηλικίες. Παιχνίδια μπεμπέ από τη μέρα που θα γεννηθεί το μωρό σας. Σούλα. Στον πεζόδρομο Ιεράπετρας. Παιχνιδομάγαζο σωστό σημαίνει πάντα Σούλα. Let's go! Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Είμαι η Ευαγγελία Ραβανή και είμαι εδώ για να σας ενημερώνω για τα πιο hot νέα της showbiz. Ό,τι νέο κυκλοφορεί στο σινεμά, αλλά και συνεντεύξεις αγαπημένων καλλιτεχνών. Και φυσικά ζώδια για να δούμε μαζί. Σας αγαπάει ή όχι? Μια νέα μέρα αρχίζει, ξεκινάει. Καθημερινά εδώ, Club 93,7, 9 με 11 το πρωί. Μια καινούρια αρχή. Ανακοίνωση. Ζητείτε διανομέας από κατάστημα εστίασης. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 28420 26250. Club FM 937. He's back. He's back. Back. Nessuno mi può giudicare nemmeno tu. Μαρία και ο Γιώργος έρχονται στο Club FM 937 και σας περιμένουν στην παρέα τους για να τα κάνετε όλα Γης Μαδιάμ. Μουσική που υπόσχεται αναστάτωση στον καλύτερο σταθμό της πόλης. Συντονιστείτε κάθε Δευτέρα και Παρασκευή 7 με 9 και δείτε τα όλα να γίνονται Γης Μαδιάμ. Γης Μαδιάμ. Φυσικά δεν θα ήμασταν εδώ για τίποτε λιγότερο. Τα όρη σώπατο. Και λίγα σας είπαμε. Ognuno ha diritto di vivere come può.
Σε 10 χρόνια μπορεί να παντρευτείς, να χωρίσεις, να αποκτήσεις παιδιά, σκυλιά, κοιλιά, να χάσεις μαλλιά και να τα ξαναβάλεις. Τελικά το μόνο σίγουρο είναι το Inventor σου. Κλιματιστικά Inventor. Κορυφαία τεχνολογία Inverter. Μέγιστη οικονομία και με 10 χρόνια εγγύηση. Θερμής Χουλιέρη. Τεχνική εμπορική. Σύγχρονες λύσεις για ό,τι θέλετε από ένα σύγχρονο κατάστημα. Με ένα μόνο τηλέφωνο στο 28420 89086. Σας περιμένουμε στη νέα μας διεύθυνση. Γιαννακού 39, μεταξύ ελληνικών ταχυδρομείων και ΤΕΒΕ. Θέλετε υψηλής ποιότητας καφέ και να φάτε κάτι γευστικό που να σας ικανοποιεί? Τότε χωρίς άλλο θέλετε άρωμα και γεύση από το Euphoria. Εσπρέσο, καπουτσίνο, ελληνικό στιχόβολη, τσάι, ζεστή και κρύα σοκολάτα. Σάντουιτς και κρουασάν με παρμεζάνα ή μανούρι και γευστική συνδυασμή με κοτόπουλο, μπέικον και υπέροχη σως Caesars και πολλά άλλα. Ελάτε στο ζεστό και φιλικό μας χώρο στη Ζουράρη 12 και Παπάγου Γωνία κάτω από την παλιά εφορία. Ή απλά καλέστε μας στο 28425 01038 για να σας φέρουμε την παραγγελία σας. Από τις 7 το πρωί μέχρι και τις 8 το βράδυ είμαστε έτοιμοι να σας δημιουργήσουμε Euphoria γεύσεων και απόλαυσης. Θες να βγεις, να διασκεδάσεις και να χορέψεις? Όλοι οι δρόμοι της πόλης οδηγούν στο απόλυτο κλαμπ της Ιεράπετρας. Privilege Club. Events, parties και μοναδικές βραδιές που θα ανεβάσουν τη διάθεσή σου στα ύψη. Μόνο στο Club Privilege. Φωνιατά και 7 στην Ιεράπετρα. Γης Μαδιάμ! Παιδιά, καλώς ήρθατε στο Γης Μαδιάμ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας να έρθετε εδώ. Μεγάλη μας τιμή. Μεγάλη μας τιμή, βέβαια. Ευχαριστούμε εμείς για την πρόσκληση. Μου το πήρες αυτό το μεγάλη μας τιμή, θέλω να το φτιάξω, αλλά δεν με αφήνεις να το διορθώσω όπως πρέπει. Όχι, εγώ θα το πω αυτό. Εσύ θα το πεις αυτό. Πάλι ξανά. Λοιπόν, τώρα πες στα υπόλοιπα. Να, πόσο σου άφησα. Λοιπόν, βρισκόσαστε εδώ πέρα, είσαστε καλεσμένοι της Δέσποινας και θα θέλαμε η Δέσποινα που έχει διοργανώσει όλο αυτό το event να σας παρουσιάσει και να μας πει δύο πράγματα. Συγγνώμη Δέσποινα, για την ακρίβεια μιλάμε για τη Δέσποινα Τσικλάκη. Ναι, δεν είναι επώνυμο. Δεν είπα επώνυμο. Η υπεύθυνη δασκάλα τάγκο στην σχολή της Ρένας Καπαράκη Dance and Fitness. Σωστά? Σωστά. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Δέσποινα, τις παρουσιάσεις παρακαλούμε πολύ. Ο Διονύσης και η Χλώη, η Ευγενία και ο Αλέξ δεν είναι αυτή τη στιγμή κοντά μας. Πνευματικός όμως είναι μαζί μας. Παραστέκεται. Ναι, είναι μαζί μας. Είναι χορευτές και δάσκαλοι τάγκο στην Αθήνα. Χορευτές με πολύ μεγάλες διακρίσεις. Ο Διονύσης τέταρτος στην Ευρώπη το 2010 και το 2011. Το 2012 πρώτος στην Ελλάδα στο τάγκο εσενάριο. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται μαζί με τη Χλώη στο Τάγκο Συντουξιόν, που είναι μια από τις μεγαλύτερες ομάδες τάγκο της Αργεντινής, και πρέπει να πούμε ότι είναι το πρώτο ζευγάρι Ευρωπαίων που μπαίνει μέσα σε αυτή την ομάδα. Και η Ευγενία μας που είναι αυτή τη στιγμή εδώ, με τον Αλέξη που είναι οι άνθρωποι που ουσιαστικά φέραν το τάγκο στην Ιεράπετρα, γιατί αν δεν υπήρχαν αυτή τη στιγμή ίσως να μην ήμασταν εδώ. Πολύ η αγάπη τους για το τάγκο και έφεραν το πάθος στην Ιεράπετρα, το οποίο έχει συνεχιστεί και βλέπεις όλο και περισσότερο κόσμο έτσι, να ξεκινάει να μαθαίνει τάγκο, σωστά? Ναι. Μπράβο, παιδιά. Γίνεται συνήθεια το τάγκο δηλαδή στην Ιεράπετρα? Το τάγκο είναι λατρεία. Το τάγκο είναι φιλοσοφία. Είναι εθισμός. Είναι εθισμός. Παιδιά, τι είναι τάγκο? Συγγνώμη. Το άσχετο. Τι συμφώνησε, είναι εθισμός. Μα ανατρίχεσαι ένα επεισόδιο, ανατρίχεσαι παιδιά. Τι είναι τάγκο? Εθισμός? Τι είναι? Για πείτε μας. Είναι μια ανταλλαγή ενέργειας μεταξύ ενός ζευγαριού. Είναι περίεργο γιατί μπορείς να πιάσεις κάποιον άνθρωπο που δεν ξέρεις καν το όνομά του. Υπάρχει τέτοια επικοινωνία μέσω μιας αγκαλιάς που εντάξει, αυτό δεν το ανταλλάσσεις με κάτι άλλο. Δεν γίνεται. Πώς θα το πω. Όχι, θα μας πει ο καθένας την άποψη του. Ναι, ο καθένας θα μας πει την άποψη του. Γιατί εγώ ήμουν έτοιμος. Να
μιλήσω εγώ τώρα θέλεις. Εγώ πιστεύω ότι συμφωνώ απόλυτα και με την Ευγενία. Εγώ πιστεύω ότι είναι πιο γενικά ένας τρόπος έκφρασης, το πούμε, γιατί υπάρχει και η μουσική εκτός από το χορό. Αυτό που κινεί το χορό είναι βασικά και η μουσική. Τώρα από εκεί και πέρα, άμα κάποιος μπλέξει με αυτό το άθλημα, δύσκολα φεύγει, οπότε αυτόματα γίνεται, εφόσον του αρέσει φυσικά, τρόπος ζωής για αυτόν, όπως έχει γίνει και για μας. Θες να πεις και εσύ? Αυτό που θα ήθελα να πω εγώ για το τάγκο είναι, και γι' αυτό ταιριάζει, θα έλεγα, σε ανθρώπους όλου του κόσμου, είναι ότι δημιουργήθηκε υβριδικά, δημιουργήθηκε σε μια χώρα από ανθρώπους από διάφορες χώρες, κάτι υβριδικό δηλαδή, στην Αργεντινή από Ιταλούς, Γερμανούς, Γάλλους, μετανάστες. Ήταν η ανάγκη τους να επικοινωνήσουν, ήταν δημιουργία ανάγκης από τον κόσμο. Συνεπώς όλο αυτό μπορεί να μεταφερθεί σε όλο τον πλανήτη, και όπως έχει γίνει, έτσι, δηλαδή όπου και να πας θα βρεις τάγκο. Οικουμενικό φαινόμενο, έτσι. Και αν θυμάμαι καλά, αν το διαβάσει καλά, ήταν απαγορευμένος ο χορός του τάγκο στη δεκαετία 20-30. Είχε, και μάλιστα έχουν γίνει και πάρα πολλές εκδηλώσεις με το τάγκο και το ρεπέτικο. Έχουν γίνει πάρα πολλές συσχετήσεις αυτών των δύο χωρών. Ήταν απαγορευτικό στη Χούντα, όπως είναι απαγορευτικό ότι συναισθίαση υπάρχει σε τέτοια πολιτεύματα. Δεν είχε σχέση να κάνει δηλαδή με την επαφή άντρα-γυναίκας? Όχι, δεν είχε να κάνει σχέση. Όχι, περισσότερο είχε να κάνει σχέση της συνάθρησης του κόσμου. Έτσι, και γι' αυτό απαγορεύτηκε και τότε ήρθε στην Ευρώπη, ονομάστηκε στη Γαλλία ιδιαίτερα, ονομάστηκε ταγκό, όπως όλοι το ξέρουμε, γιατί οι Γάλλοι τονίζουν στη Λίγουσα. Έτσι, και μετά πέρασε στα ευρωπαϊκά σαλόνια. Έτσι, δεν ήταν αποδεκτό στην Ευρώπη στους δυτικούς με τόσο κλειστό και τόσο ερωτικός ή παθιασμένος χορός, όπως τα λέγαμε. Άλλαξε λίγο το στυλ του στην επαφή και τα σημεία επαφής του ζευγαριού. Και μετά σιγά σιγά ήρθε και το δεχτήκαν οι δικοί μας. Δηλαδή, εμείς ήμασταν το δεχτήκαμε. Τελευταία και καλύτερη. Τι το δεχτήκαμε? Το δεχτήκαμε. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, υπάρχουν διαφορετικά είδη τάγκο. Δηλαδή, το τάγκο είναι ένα. Επειδή υπάρχει, αυτή είναι μια διαμάχη αιώνων. Υπάρχουν διαφορετικά στυλ ακριβώς. Το πώς θα επιλέξει να χορέψει ο καθένας εξαρτάται από το τι του αρέσει, τι τον εμπνέει από το συγκεκριμένο κομμάτι που ακούει, τι τον εμπνέει από τη συγκεκριμένη ντάμα ή το συγκεκριμένο καβαλιέρο από τον οποίο χορεύει. Από εκεί και πέρα το στυλ είναι διαφορετικό, το τάγκο, οι βασικές αρχές είναι μία. Είναι ένα. Επίσης το τάγκο είναι ένα πράγμα, έτσι. Επίσης είναι κάτι που είναι διαρκώς εξελισσόμενο και επηρεάζεται πάρα πολύ και από κοινωνικούς παράγοντες, ας πούμε, από εξωτερικούς παράγοντες. Οπότε αυτό του δίνει βασικά τη δυνατότητα να αποκτάει και ένα ενδιαφέρον, έτσι. Δεν είναι ένα πράγμα και αυτό είναι, επηρεάζεται και από άλλα στοιχεία, οπότε, και από άλλους χορούς σίγουρα. Οπότε αυτό είναι διαρκώς εξελισσόμενο. Αυτό νομίζω ότι είναι κιόλας ένα από τα πολύ χαρακτηριστικά στοιχεία του που προκαλούν και ενδιαφέρον και σε τραβάνε τόσο πολύ σε αυτό. Ναι. Για να σας κάνω μια ερώτηση. Θέλω να θυμηθείτε το πρώτο σας βήμα. Το πρώτο σας βήμα στο τάγκο. Το πρώτο βήμα. Πίσω. Και να μου πείτε τι νιώσατε. Πίσω. Εννοείς το πρώτο βήμα. Το πρώτο βήμα. Ξεκινήσατε τάγκο. Το πρώτο βήμα. Τι νιώσατε το πρώτο βήμα? Να σας πω εγώ που έχει πλάκα. Ναι. Λοιπόν, εγώ ξεκίνησα τάγκο λίγο περίεργα. Λοιπόν, ήθελα να ξεκινήσω, ήθελα να το δω. Βρέθηκα σε μια βραδιά τάγκο που γινόταν στην Αθήνα. Δεν ήξερα καθόλου όμως. Λοιπόν, ήταν σε ένα μέρος, στο Μπουζ γινόταν τότε αυτό, ένας χώρος, ένας πολυχώρος θα έλεγα, τέχνης, στο κέντρο της Αθήνας. Και έχω πάει σε αυτό το χώρο, λοιπόν, βλέπω αρκετούς ανθρώπους να χορεύουν, λίγο συγκρατημένος εγώ, δεν ήξερα τίποτα, παιδί της εποχής μου. Περίεργα μου φαινόντουσαν, καθόμουν εκεί, το κοίταζα, το ξανακοίταζα, δεν μπορούσα να καταλάβω τίποτα. Οπότε έρχεται μια κυρία και μου λέει, χορεύετε? Λέω, δεν ξέρω. Λέει,
Δεν πειράζει. Τράπηκα, σηκώθηκα. Οπότε ξαφνικά με παίρνει αγκαλιά, μου σφίγγει την αγκαλιά, εγώ έχω πνιγεί τελείως. Τι κάνει αυτή? Γύρω-γύρω μου να χορεύουν άλλοι, να ξέρουν, να κινούνται στην πίστα και να μην ξέρω βήμα να κάνω και να ασφιχτείω. Περίμενα δευτερόλεπτα να τελειώσει το κομμάτι. Είχε πάρα πολύ πλάκα. Βασανιστήριο ήταν το πρώτο βήμα του ανθρώπου. Είχε πάρα πολύ πλάκα. Λοιπόν. Και μετά από αυτό, συγγνώμη Διονύση, μετά από αυτό το βίωμα, αυτή την εμπειρία σου, πώς μπήκε στη διαδικασία να πεις τελικά μ' άρεσε και θα μάθω? Δεν τον άφησα την αγκαλιά. Εκεί κοντά μας και τι είναι πάνω στο Διονύση. Όχι μόνο, εντάξει, πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ, μου άρεσε μουσικά, ήθελα να το δοκιμάσω, το δοκίμασα, έκανα τα πρώτα μου μαθήματα. Ήταν μια εποχή που εγώ είχα πρωτοξεκινήσει να εργάζομαι γιατί ήμουν αρκετά νέος. Δεν έκανα μια δουλειά, έκανα 2 δουλειές και ξαφνικά έβλεπα ότι μέσα από τα μαθήματα έφυγα ξεκούραστος. Ενώ το να κοιμάμαι σπίτι μου για να πάω από τη μια δουλειά στην άλλη δεν ξεκουραζόμουν, με το να έχω μια σχολεία σαν και αυτή έφυγα ξεκούραστος και είχα όρεξη να κάνω πράγματα. Αυτός ήταν ο βασικός λόγος που συνέχισα να χορεύω. Εκτός δηλαδή ότι μου άρεσε μουσικά και είδα στο διάστημα που έκανα μαθήματα ότι πέρναγα καλά, ότι μου άλλαζε η διάθεσή μου. Νομίζω αυτό είναι το σημαντικότερο. Ακριβώς. Για να συνεχίσεις κάποιο χόμπι, νομίζω αυτό είναι το σημαντικότερο. Ακριβώς. Οπότε έτσι σιγά σιγά εξελίχθηκε σε επαγγελματικό. Ακριβώς. Μάλιστα. Τα διαπίστωσες, τα βρήκες όλα έτσι. Λοιπόν, μου βοηθάει η Μαρία. Μπράβο Μαρία. Μπράβο Μαρία. Λοιπόν. Να μας πει και δυο. Ναι, έχουμε 2 δεσποινίδες. Ακριβώς τα ίδια θέλω και από τις 2. Από την αρχή πώς ξεκινήσαμε. Το πρώτο βήμα. Το πρώτο βήμα, να το θυμηθούμε. Είπαμε ο άλλος κόντυψε να μείνει. Έτοιμος ο Διονύσης. Ωραία. Το πρώτο βήμα. Το πρώτο βήμα ήταν και εμένα σε μια βραδιά τάγκο, σε μια μιλόγκα, όπου συγκεκριμένα είχα πάει με τη μαμά μου, η οποία χόρευε τάγκο πριν από μένα. Και με τράβηξε μέσα σε αυτό. Φαν του τάγκο δηλαδή και η μαμά. Ναι, ταγκέρα πολύ. Ταγκέρα. Σε επαγγελματικό. Όχι σε επαγγελματικό επίπεδο. Χορεύει γιατί της αρέσει πάρα πολύ. Για προσωπική της δηλαδή. Για προσωπική της ευχαρίστηση, αλλά έχει γίνει και εκείνη, έχει μπει μέσα μετά. Δηλαδή όλο της το είναι, ας πούμε. Τώρα πια ακούει και την κορούλα από πίσω. Τρέχει. Στην αρχή πήγαινε η μαμά, η κόρη από πίσω. Στην αρχή πήγαινε η κόρη από πίσω. Οπότε σε κάποια φάση, επειδή εγώ είμαι χορεύτρια κλασικού χορού και σύγχρονου, ήμουνα δηλαδή πριν από αυτό επαγγελματικά, μου έλεγε η μητέρα μου, έλα να δεις, είναι πάρα πολύ ωραία. Και εγώ έλεγα, μα τώρα είναι δυνατόν να πάω να χορεύω με τη μαμά μου. Εγώ κάνω άλλα πράγματα τώρα, στη σκηνή και αυτά, και θα πάω να χορεύω με τον κόσμο και κάτι τέτοια έλεγα. Και με πήγε τέλος πάντων σε μια βραδιά, πήγα μαζί της. Και έμεινα, λέω, τι κάνω αυτή εδώ, ωραίο είναι. Και τέλος πάντων. Πέρασε λίγος καιρός μετά από αυτό, γιατί δεν ήταν αμέσως να πω ότι εδώ είναι αυτό, είναι πάει τελείως, αυτό θέλω να κάνω. Αλλά αφού πέρασε και λίγος καιρός και άρχισα να συνειδητοποιώ ότι θέλω κάτι διαφορετικό να κάνω βασικά. Δηλαδή ενδεχομένως να είχε φτάσει κάπου αυτό που έκανα και ήθελα κάτι καινούριο. Το ξανασκέφτηκα και άλλαξε το παν. Οπότε ξεκίνησα να κάνω μαθήματα και το πρώτο μου μάθημα ήταν πραγματικά ήταν αποκάλυψη. Πολύ γρήγορα αποκάλυψη και εγώ το ίδιο δηλαδή που είπε ο Διονύσης. Ανακάλυψα πάρα πολλά πράγματα μέσα από αυτό, επειδή το έβλεπα και από την πλευρά της χορεύτριας, δηλαδή τι μπορεί να κάνει με το σώμα της, ας πούμε, άμα ασχοληθεί με αυτό. Αλλά και ότι μου άρεσε πάρα πολύ και ότι περνούσα καλά και μου είχε δώσει μια διαφορετική προοπτική. Οπότε το συνέχισα και από τότε δεν. Εσωτερική αναζήτηση στην ουσία ήταν το τάγκο. Ήταν λίγο, η αλήθεια είναι, ναι. Σου βγήκε σε πολύ καλό δηλαδή που έδωσες μια ευκαιρία στο τάγκο. Πάρα πολύ καλό και. Η μαμά όσο και να επέμεινε. Η μαμά δεν επέμεινε τίποτα. Η μαμά τι λέει τώρα. Είδες που στα έλεγα. Ναι, είδες που στα έλεγα τέτοια πράγματα. Άρα και θα μπορούσαμε να μεταβάσουμε την εμπειρία της Λούης ο χορός της μαμάς. Πόνεσε. Λοιπόν, Ευγενία. Η δικιά μου ιστορία είναι πολύ βαρετή σε σχέση με τον παιδιό. Όχι, εγώ μια συγκινητική περίμενα, να έλεγες κάτι άλλο πράγμα, ένα τέτοιο. Ξέρεις όπως στις ταινίες βρήκα αυτό. Για πες μας. Όχι, εντάξει.
Είχαν ξεκινήσει τότε βραδιές χορού στην Πάτρα, σε αντίθεση με τα παιδιά που ξεκίνησαν στην Αθήνα. Βλέπαμε μία αφίσα με μια φίλη και ένα φίλο πολύ καιρό. Συγγνώμη, παρένθεση. Ναι. Είσαι από Πάτρα? Όχι, έμενε εκεί. Έμενες. Το πιάσα, Και τη βλέπαμε αυτή την αφίσα 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες. Έλαμε σε κάποια φάση να το δοκιμάσουμε, να πάμε, να το κάνουμε. Τελικά μετά από ένα μεγάλο ξενύχτη και μην έχοντας τι να κάνουμε, το πήραμε απόφαση, πήγαμε, η μουσική μας άρεσε, μας κέρδισε. Ευτυχώς είχαν και ένα μάθημα πριν από τη βραδιά, μην πάμε προετοίμαστε σαν το Διονύση. Το Διονύση το κοιτάζει το κακό παράδειγμα, έτσι, το Διονύση. Και από τότε απλά κολλήσαμε. Το πρώτο σου βήμα το θυμάσαι? Συνήθως η ντάμα κάνει πίσω βήματα. Οπότε ναι, ήταν αυτό. Ήταν το πίσω βήμα. Είναι το πίσω βήμα. Οκ. Συγγνώμη. Και από τότε εσένα σου άρεσε να το κάνεις σαν χόμπι, σαν να... Σαφώς ξεκίνησε ως χόμπι. Απλά σιγά σιγά μετά εξελισσόμενα είδα ότι μπορεί να γίνει και επάγγελμα. Έχουμε έναν απόντα, είναι σαν να του προσευχόμαστε, ο Αλέξης δεν είναι εδώ πέρα έτσι, σαν να προσευχηθούμε. Μπορείς, έχεις κάτι να μας πεις για τον Αλέξη? Έχω να πω ότι... Ο Αλέξη, περίμενε, τη συγκρατούμε Αλέξη. Όχι, εντάξει, λοιπόν, ο Αλέξης όπως και οι περισσότεροι ουσιαστικά, και εμείς αν και δεν το παραδεχόμαστε, ξεκινήσαμε για λόγους κοινωνικοποίησης. Για να βρεις καινούριο κόσμο, και να κάνεις παρέα, καινούριες σχέσεις, οτιδήποτε άλλο. Οι περισσότεροι έτσι ξεκινάνε, απλά σιγά σιγά μετά το κέρδισε και με αυτό πορεύθηκε. Αυτό. Συγκινητική ιστορία του Αλέξη, θα το αρέσει πάρα πολύ. Κάτι ίσως να να πεις. Τίποτα, λέω, ο Αλέξης είναι πόλος έλξης, οπότε τον κρύβω. Κάτι κρύβεται το κρύβεται. Θα είχαμε πρόβλημα εδώ με τη σπάνη, θα μας Λοιπόν, παιδιά, έχουμε μια ερώτηση τώρα, θα γίνουμε σοβαροί? Γίνε. Καλά, δεν εσύ γίνε σοβαρός. Λοιπόν, είσαστε Έλληνας. Πώς το βλέπετε, οι Έλληνες αγαπάνε το τάγκο, όπως το λέτε? Το αγαπάνε? Ναι. Τους συγκινεί? Ναι. Το έχουν κάνει πλέον κομμάτι της ζωής. Τρόπο ζωής. Ταιριάζει. Τι είναι αυτό που του κάνει και ταιριάζει τόσο πολύ, έτσι? Είναι επειδή ο Έλληνας είναι εκδηλωτικός, είναι επειδή του αρέσει η επαφή, είναι επειδή... Γιατί? Είναι μια, να το πω έτσι, μια σφαίρα κοινωνική που του δίνει αυτό? Είναι μια σφαίρα κοινωνική που του δίνει κιόλας και μια ευκαιρία να ξεφύγει, γιατί εντάξει, τα πράγματα δεν είναι πολύ εύκολα. Και αυτό δηλαδή περισσότερο ως κάτι τέτοιο ξεκινάει, δηλαδή ότι θέλει ο κόσμος να κάνει κάτι διαφορετικό, κάτι να φύγει από την καθημερινότητα. Και είναι μια έξοδος. Νομίζω ότι, συγγνώμη Ευγενία, νομίζω ότι το τάγκο έχει πάρα πολύ μεγάλη την αίσθηση της ελευθερίας και ο Έλληνας το έχει αυτό. Δεν θέλει κανέναν πάνω από το κεφάλι του, έχει μεγάλη ατομικότητα, θα το έλεγα. Ατομικότητα. Και νομίζω ότι ταιριάζει πάρα πολύ αυτό στον Έλληνα. Επίσης ο Έλληνας είναι λίγο βαρύς. Είναι λίγο βαρύς. Τι θες να πεις? Θέλει το... δεν μπορεί. Κοίταξε να σας πει. Είναι πολύ χαρούμενο. Κοίταξε, εγώ για να αφήσω το φραπέ μου να σηκωθώ την πολυθρόνα, θέλω κάποιο κίνητρο, έτσι. Οπότε το τάγκο είναι καλό κίνητρο δηλαδή. Αγκαλιάζεις ωραίες γυναίκες. Σωστό. Αφήνω το φραπέ επιτόπου. Τι θα έλεγες να πάμε το βράδυ κι εμείς? Εννοείται ότι θα έρθετε. Τι θα έλεγες να πάμε το βράδυ στο πλάζα που χορεύουν τα παιδιά, γιατί εγώ θα πάω, αλλά τι θα έλεγες να με συνοδεύσεις, έτσι ώστε να χορέψουμε και να δουν πόσο ωραία χορεύουμε? Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Θα σας πω την μικρή ιστορία, μια μικρή ιστορία πάθους, έτσι, που συμβαίνει ανάμεσα σε μένα και στη Μαρία. Εχθές λοιπόν μου λέει η Μαρία, τάγκο. Της λέω: έχω 2 δεξιά πόδια. Δεν μπορώ να χορέψω. Μου λέει: δεν ανάγκη μου να χορέψεις. Λέει ο καβαλιέρος, απλώς σου σπρώχνω την τάμα. Πήγαινε στον μπαλκόνι να σας σπρώξω. Προς τον κρεμό. Και αυτό είναι η ιστορία μας του τάγκο. Αυτή είναι η ιστορία πάθους. Πάντως οποιοσδήποτε μπορεί να περπατήσει μπορεί και να χορέψει τάγκο. Οπότε δεν είναι θέμα. Λοιπόν, παιδιά, εγώ θεωρώ ότι είναι ένας πάρα πολύ δύσκολος χορός. Διότι έχει τύχει να βρεθώ σε μιλόγγες, γιατί αρκετοί φίλοι μου ασχολούνται. Λοιπόν, το βλέπω από τη μεριά της ντάμας, έτσι. Από τη μεριά της κοπέλας. Μπερδεύονται τα πόδια.
Αφού την τελευταία φορά πίστεψα ότι αν ήμουν εγώ στη θέση της κοπέλας που χόρευε, θα πέφτα. Αν μου βάζει ο άλλος τρικλοπαιδιάκι, θα πέφτα. Κάπως έτσι το έβλεπα. Θα πεις της κοπέλας που έκανε προηγουμένως τάγκο 3 χρόνια. Είναι βασικά πράγματα αυτά δηλαδή που τα κάνει. Τα ξέρει η ντάμα σαν βήματα και τα κάνει, ή την σπρώχνει ο καβαλιέρος για να τα κάνει και παίρνει εκείνη το νόημα. Δεν υπάρχει σπρώξιμο. Σίγουρα και οι δύο πρέπει να ξέρουν κάποια βασικά στοιχεία τεχνικής, κάποια βασικά σημεία τεχνικής βασικά, για να μπορέσουν να χορέψουν. Από εκεί και πέρα το τάγκο είναι ένας αυτοσχεδιαστικός χορός, που σημαίνει ότι δεν μαθαίνεις βήματα, έτσι, 1, 2, 3, 4 βηματολόγιο. Αλλά μαθαίνεις περισσότερο μια επικοινωνία ανάμεσα στο ζευγάρι. Ναι, ο καβαλιέρος θα οδηγήσει την ντάμα, θα κάνει μια πρόταση δηλαδή στην ντάμα, και η ντάμα αναλόγως θα δεχτεί, θα αρνηθεί, θα ανταποκριθεί. Δεν θα τη πρόξει όμως, σίγουρα. Κρίμα! Δεν υπάρχει βία. Κι αν εσύ σαν ντάμα δεν πιάσεις έτσι το feeling του καβαλιέρου, το νόημά του, τι γίνεται εκεί? Δεν πειράζει, αν δεν έχετε προγραμματίσει μία χορογραφία, κάτι συγκεκριμένο να χορέψετε, είναι αυθόρμητα τα βήματα? Ακριβώς, θα έπρεπε να είναι αυθόρμητα, οπότε δεν προγραμματίζεις, δεν προετοιμάζεις πριν τι θα χορέψεις. Σου δίνει κάτι ο καβαλιέρος, βήμα προς βήμα, κίνηση προς κίνηση, και σε απλά ακολουθείς. Άλλο ένα παράδειγμα καταπίεσης της γυναίκας δηλαδή. Μπορείς να μην αναδείξει τη γυναίκα όμως. Προσπαθεί να αναδείξει τη γυναίκα. Ναι. Έχει το πάνω χέρι, αλλά για να χορέψεις τάγκο να κάνεις περίτεχνα πράγματα. Αρκεί να περπατήσεις. Μπορείς να πατήσεις τη μουσική, να επικοινωνείς με την ντάμα σου και η ντάμα με τον καβαλιέρο, και αυτό είναι ο χορός. Δεν είναι μόνο τα περίτεχνα πράγματα, τα περίεργα που την παίρνεις την ντάμα, την πέτας στον αέρα, την κατεβάζεις κάτω, την σηκώνεις πάνω, πίνεις το αίμα. Περίμενε, μισό λεπτό, θα το συζητήσουμε. Όχι, καταλαβαίνω, συνέχισε. Έτσι, μπορείς απλά να περπατήσεις σε αλλαγή κατευθύνσεων και αλλαγή του ρυθμού, της μουσικότητάς σου δηλαδή, και αυτό είναι ο χορός. Δηλαδή είναι πάρα πολύ απολαυστικό όλο αυτό. Δηλαδή στο ταγκό δεν μπορείς να κάνεις λάθος στην ουσία. Αυτό πήρα από την ταινία, έτσι. Είναι το άρωμα γυναίκα που λέει στην κοπέλα, λέει δεν κάνεις λάθος. Στην ουσία δεν μπορείς να κάνεις λάθος. Εάν μεταφέρεις ένα μήνυμα το οποίο οδηγεί κάπου, όταν κάνεις ένα διάλογο και οδηγεί κάπου αυτός ο διάλογος, δεν είναι λάθος. Και δεν μπορείς να μπεις σε μια διαδικασία και ποιος είναι αυτός που θα κρίνει το σωστό και το λάθος. Έτσι, άμα πάμε εκεί, φύγουμε στα εκεί. Ναι, λοιπόν, δεν υπάρχει κάποιος τέτοιος λόγος σκέψης. Έτσι, από εκεί και πέρα, σαν δάσκαλος, θα έλεγα ότι διδάσκουμε μια περπατημένη που θα μπορέσουν μια αρχή ενός διαλόγου. Να μπορούμε την αρχή του διαλόγου. Από εκεί και πέρα, οποιοδήποτε είναι ελεύθερος το να οδηγήσει μια συζήτηση με την τάμα του, όπου αυτός στην ουσία δηλαδή γράφει μια μικρή ιστορία και απλώς την γράφει με βήματα. Είναι μια καινούργια γλώσσα ουσιαστικά, η οποία, πώς το λένε, επικοινωνείται μέσω της αγκαλιάς και ουσιαστικά ο διάλογος είναι αυτό που βλέπετε στην πίστα. Μάλιστα. Δέσποινα, θέλουμε τώρα να πιέσεις εσύ να κάνεις τις ερωτήσεις, επειδή εδώ πέρα εμείς κατάλαβες ότι το επίπεδο μας σε σχέση με το τάγκο είναι στο πώς γράφετε. Έτσι, ως εκεί είμαστε. Θέλουμε να μας πεις, να ρωτήσεις τα παιδιά σχετικά πράγματα με τα μαθήματα που γίνονται εδώ πέρα στην Ιερά Πέτρα. Ναι, γίνονται μαθήματα. Θέλετε να πω για το event ή θέλετε να πω γενικά? Και για το event και να κάνεις τις ερωτήσεις επίσης για το τι παρουσιάζουν τα παιδιά. Γιατί κοιτάξαμε το πρόγραμμα, αλλά δυσκολευτήκαμε λιγάκι να καταλάβουμε και δεν θέλουμε εμείς να ρωτήσουμε τι είναι αυτό, θέλουμε να το ρωτήσεις εσύ, επειδή είμαι σίγουρος ότι θα κάνεις τη σωστή ερώτηση. Να μας πούν λοιπόν τα παιδιά τι είναι τι θα παρουσιάσουν στα μαθήματα, αυτά που παρουσιάζουν στα μαθήματα. Ουσιαστικά έχουμε ξεκινήσει με ένα τμήμα αρχαρίων, τέλος πάντων, κάποια σεμινάρια για πιο αρχάριους, τα οποία ανέλυαν βασικές αρχές του τάγκο, δηλαδή τις βασικές δομές του, το βήμα, την αγκαλιά, το pivot, και από εκεί και πέρα προχωρήσαμε σε κάποιες απλές ακολουθίες για να μπορούν να κάνουν στην πίστα και να είναι άνετα. Τώρα στα πιο προχωρημένα τμήματα αναλύουμε περισσότερο κινήσεις που πιθανόν να έχουν ξαναδεί και πώς μπορούν να τις επεκτείνουν. Γενικά όλα τα σεμινάρια έχουν ως στόχο τα παιδιά να έχουν μια ιδέα τελικά, να πάρουν μια ιδέα πάνω σε πράγματα που
είπαμε πιθανό να έχουν ξαναδεί για να μπορούν να εξελιχθούν όσο καιρό δεν είμαστε εδώ. Με βελτίωση δηλαδή και τεχνικής. Ναι. Και με σκοπό βέβαια να χορέψουν στην πίστα. Εννοείται, πάντα. Ανάμεσα σε άλλο κόσμο, σε μια βραδιά. Όχι να κάνουν ένα σοου, απλά να μπορούν να σταθούν με σωστές τεχνικές, ώστε να μπορεί να υπάρχει η επικοινωνία και να μπορούν να χορέψουν παντού. Γιατί το τάγκο δεν είναι ένας χορός που εγώ χορεύω μόνο με τον παρτενέρ μου και αν πάω κάπου δεν μπορώ να χορέψω με κάποιον άλλον. Εκεί δεν μιλάμε για σωστό τάγκο. Το σωστό τάγκο είναι να βρεθεί η κάθε ντάμα και ο κάθε καβαλιέρος οπουδήποτε και να μπορεί να χορέψει χωρίς να γνωρίζει τον άλλο και χωρίς να ξέρει ποιος είναι, τι χορεύει ουσιαστικά. Να ρωτήσω τότε. Υπήρχαν κάτι τμήματα και από δίπλα υπήρχαν κάτι ονομασίες. Improver και beginner και. Αυτό ήταν συντομευμένα. Όχι, υπήρχαν κάτι ονόματα τα οποία δεν μπορούσα να τα καταλάβω. Και γύρω. Δεν καταλάβαινα τι ήταν. Αυτά τι ήταν. Είναι πάντα τεχνικές, είναι δηλαδή. Είναι κάποιες κινήσεις. Είναι ουσιαστικά κάποιες ακολουθίες βημάτων. Αυτό. Έχουν κάποιες ονομασίες, πώς λέμε, ξέρω εγώ τι να πω τώρα. Αυτό είναι η κονσόλα, αυτό είναι το ηχείο, κάτι τέτοιο. Δεν είναι κάτι τέτοιο αυτό που δεν μπορείς βρέτσι απλά να μπει στον κόσμο του. Όχι, δεν μπορείς να φίγουρα μπορείς να πετάς την άλλη την μέρα, τη βάζεις κάτω, τη βγάζεις στο αίμα και αυτά. Ναι, αυτό δεν θα το δείξουμε. Είναι υψηλή τεχνική. Είναι όλα επίγεια. Εγώ να κάνω μια άλλη ερώτηση πάνω σε αυτό που είπε η Δέσποινα πριν. Αν οπουδήποτε βρεθεί μια ντάμα με έναν καβαλιέρο που δεν γνωρίζονται και απλά χορέψουν. Ναι. Η ντάμα πώς θα δείξει αν είναι ευχαριστημένη ή όχι? Εδώ μπορώ να σου απαντήσω κι εγώ. Γιατί ας πούμε ναι. Μπορείς να μου απαντήσεις εσύ. Δεν θέλω να μου απαντήσεις εσύ. Την πίστα. Και έξω από την πόρτα. Είναι τόσο απλό. Έλα σε παρακαλώ. Όχι, δεν σημαίνει απαραίτητα. Αν ευχαριστηθεί στο χορό με κάποιον, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θα φύγεις και μαζί του το βράδυ. 100% μπορεί να συμβεί, έτσι. Δεν το κατακρίνουμε, αλλά δεν σημαίνει απαραίτητα αυτό. Νομίζω ότι η ντάμα έχει πολλούς τρόπους να δείξει τη δυσαρέσκειά της, έτσι, από το ύφος της μέχρι τη στάση του σώματός της, η οποία μπορεί να είναι πιο απομακρυσμένη από τον καβαλιέρο, να μην θέλει να έρθει μαζί του πάρα πολύ στην αγκαλιά. Ή μέχρι το όχι που θα του πει την επόμενη φορά που θα τη ζητήσει. Δεν ξέρω αν έχετε καταλάβει. Ρώτησε πώς δείχνει ότι είναι ευχαριστημένη. Εσείς γιατί συζητάτε και λέτε όλο το αντίθετο? Θυμούνται όλες τις τσαγιές που δεν ρίξανε, τα χαστούκια που δεν ρίξανε, το βρίσκο που δεν ρίξανε. Όλο και κάποιος θα τους έρθει και θα τους έχει σπάσει τα νεύρα, κατάλαβα. Και το θυμούνται. Οι γυναίκες κοιτάνε 40 χρόνια πίσω. Τα κρατάνε όλα. Το βιώνεις και εσύ το δράμα. Είναι ένα δράμα, πραγματικά. Είναι ένα δράμα. Τελικά όλα οι άντρες εμείς τα τραβάμε, έτσι. Ναι, οπωσδήποτε. Ξέρεις, της λες κάτι τώρα και θυμάται κάτι 10 χρόνια πίσω. Της λες, πες μου μια καλή στιγμή και σου λέει όλες τις χειρότερες. Ναι, αλλά χωρίς τις γυναίκες δεν θα ήσασταν τίποτα, μόνοι σας τα χορεύατε. Σωστό, θα ήμασταν τίποτα. Θα ήμασταν πιο ευτυχισμένοι από τον κόσμο. Δεν έχω δίκιο. Κοίταξε τώρα, αυτή η ερώτηση είναι παγίδα. Επιλέγω να μην μιλήσω. Σωστό, θα γλιτώσεις πολύ τόπο, έτσι. Είναι και σαν την αφολής δηλαδή. Πάμε πάλι την ερώτηση. Πώς θα δείξει μία ντάμα ότι είναι ευχαριστημένη? Θα συνεχίσει να χορεύει δηλαδή με τον ίδιο? Ακόμα και με το που τελειώσει το τραγούδι, ας πούμε. Να το πούμε με κάποιον τρόπο. Για πες το. Υπάρχουν λοιπόν κάποια συναισθήματα που δημιουργούνται στον χώρο από ό,τι κατάλαβα. Ναι. Υπάρχει λοιπόν και σεξουαλική ένταση και συναισθηματική ένταση. Έτσι. Μπορεί να υπάρχει κάποια χημεία, είδους χημεία, την οποία δεν μπορούμε να τη διευκρινίσουμε. Πώς φαίνεται αυτό ανάμεσα στο ζευγάρι, δηλαδή πώς το αντιλαμβάνεται? Να διευκρινίσω κάτι. Ναι, αυτό θα έλεγα, μάλλον. Η σεξουαλική έμφαση νομίζω ότι είναι ίσως το τελευταίο πράγμα. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα μπορούσε να συμβεί σε έναν άνθρωπο σε ό,τι και να κάνει. Είτε στην χώρο εργασίας του, είτε το πηγαίνει για ψώνια, είτε οτιδήποτε. Είναι αυτό που αναζητά, δηλαδή, αν θέλει να το αναζητά κάποιος. Νομίζω ότι περισσότερο στο τάγκο είναι περισσότερο το σημείο της επικοινωνίας, της επαφής με έναν άλλον άνθρωπο, της ανθρώπινης επαφής. Δηλαδή η μεγαλύτερη ικανοποίηση είναι στην ουσία όταν νιώθεις ότι καταλαβαίνεις τον άλλον, είναι ικανοποίηση. Ότι κατάλαβες κάτι χωρίς να χρειάζεται να διαβάσεις το μυαλό του. Είναι αυτό πολλές φορές σε μια αγκαλιά, αισθάνεσαι πάρα πολλά πράγματα, τις ανάσεις του άλλου, το χτύπο της καρδιάς του άλλου, έτσι. Και πιθανόν τις εντάσεις και τα προβλήματα της καθημερινότητάς του κιόλας, έτσι. Το περνάει δηλαδή, το σώμα του το περνάει αυτό το πράγμα, έτσι. Δηλαδή αν κάποιος είναι στρεσαρισμένος φαίνεται. Εννοείται.
Αυτό οπότε, μάλλον όχι, είμαι βέβαιος, αυτό λοιπόν δημιουργεί πολλές εμπειρίες οι οποίες ξεφεύγουν πλέον από το χώρο του χορού. Πάμε σε ανθρώπινες σχέσεις. Ακριβώς. Έτσι. Το τάγκο είναι. Γι' αυτό καταλήγει και ο σεφισμός που λέγαμε στην αρχή. Είναι αυτό. Okay. Λοιπόν, είναι εδώ και χρόνια λοιπόν υπάρχει λοιπόν μια προδίδεται του τάγκο στην Ελλάδα. Έτσι. Εσείς το ζείτε. Πώς βλέπετε το τάγκο στην Ελλάδα, δηλαδή πώς το βλέπετε να πηγαίνει, ποιο είναι το μέλλον του? Νομίζω ότι πηγαίνει πολύ καλά. Ναι. Μια ανωδική φάση περνάει, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Πόσα? Ναι, όλο και περισσότερος κόσμος έρχεται. Δηλαδή, θυμάμαι όταν ξεκίνησα ήταν το πολύ 50 άτομα. Τώρα από την Πάτρα υπάρχουν 3-4 διαφορετικές ομάδες με πολύ κόσμο η καθεμία, διοργανώνουν πράγματα. Στην Πάτρα και στην Αθήνα. Και στην Αθήνα. Ναι. Είναι όμως πόλεις που έχουν πολύ κόσμο. Έτσι όπως η Θεσσαλονίκη, η Αθήνα. Έτσι, αλλά εμείς ας πούμε είμαστε μια επαρχιακή πόλη. Ακόμα και υπάρχει λοιπόν στην Ιεράπετρα τάγκο. Ακόμα και εδώ ξεκίνησε με όπως υπάρχει στην Καλαμάτα, στα Τρίκαλα, στην Καρδίτσα, στη Λάρισα, στο Βόλο, στην Ξάνθη, στην Κομοτηνή, στην Αλεξανδρούπολη, στο Μπαλί. Ναι, αλλά βλέπετε όμως ας πούμε ότι υπάρχει ανταπόκριση και το επίπεδο είναι το ανταποκρίνεται. Δηλαδή δεν ξέρω πώς θα είναι στην Αθήνα και σε κάποιον πώς είναι στην Ελλάδα. Δηλαδή, αν κάποιος... Θα σας το θέσουμε λίγο διαφορετικά. Ναι, γιατί ένας άνθρωπος που χορεύει τάγκο στην Ελλάδα και χορεύει ικανοποιητικά, χορεύει παγκοσμίως ικανοποιητικά. Οι δάσκαλοι στην Ελλάδα έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά και οι παλιότεροι και οι νεότεροι δάσκαλοι. Για σένα ήταν αυτό. Όπως είπαμε και νωρίτερα, ταιριάζει το τάγκο στον Έλληνα. Οι νεότεροι και οι παλιότεροι δάσκαλοι έχουν αρκετές εμπειρίες και εικόνες και έχουν προοδεύσει, δηλαδή βλέπουμε τα πράγματα στην Ευρώπη και ο Έλληνας ταγκέρο είναι ένας πραγματικά πώς τη λένε τη λέξη αυτή? Ανερχόμενος. Όχι ανερχόμενος, συγγνώμη κιόλας καθυστερώ. Χορεύει με αξιοπρέπεια στις μιλόνιες όλου του κόσμου, είτε αυτό είναι στο Μπουένος Άιρες είτε είναι στην Ιεράπετρα. Αν βάλω Ιεράπετρα που εννοούσα, προτιμώ Ιεράπετρα, εννοείται. Είναι λίγο παραπάνω. Καλύτερο ήλιο νομίζω και καλύτερη θάλασσα. Δέσποινα, μιας και είσαι το πρόσωπο που διοργανώνει αυτά, θέλουμε να κάνεις εσύ την επόμενη ερώτηση και επειδή είσαι... Βλέπουμε ότι όλο και περισσότερο ο νέος κόσμος αρχίζει να ασχολείται με το τάγκο. Να μας πείτε τι συμβουλεύετε τους γονείς για τα παιδιά τους, ειδικότερα τις μικρότερες ηλικίες που θέλουν να ασχοληθούν με το τάγκο? Να ακολουθήσουν κι αυτοί. Είναι ένας χορός που χορεύεται πραγματικά από όλες τις ηλικίες. Δηλαδή δεν υπάρχει λόγος ο καθένας να θεωρεί ότι υπάρχει κάτι λάθος ή οτιδήποτε σε αυτό το χορό. Μιλάω για το ταμπού αυτό σε εισαγωγικά που υπάρχει. Δεν είναι ένας χορός που ουσιαστικά ο ρόλος του άντρα είναι να είναι άντρας, δηλαδή να δώσει στην τάμα να καταλάβει ακριβώς αυτό το μάτσο. Να δώσει να καταλάβει τι θέλει με στόχο να την αναδείξει, έτσι βέβαια. Κατάλαβε. Ναι, προσπαθώ, ναι. Από εκεί και πέρα είναι μια μουσική που εκτιμώ ότι και σε μεγαλύτερες ηλικίες, ειδικά σε μεγαλύτερες ηλικίες, έχει απήχηση. Επομένως, γιατί να το δοκιμάσουν και οι ίδιοι ουσιαστικά. Δεν υπάρχει. Για να το δουν και οι ίδιοι με τα ίδια τους τα μάτια ότι δεν είναι κάτι το μεμπτό. Σίγουρα δεν είναι χορός, δεν είναι κάτι το μεμπτό. Αλλά επειδή όμως, δηλαδή υπάρχουν ας πούμε κάποιες. Δηλαδή έχει μάθει ο Έλληνας ο γονιός ότι το παιδί μου, το κορίτσι θα πάει στο μπαλέτο, το αγόρι θα πάει στο ποδόσφαιρο. Έτσι, αυτό δεν είναι κυρία νοοτροπία. Να, το παιδί που έχει ασχοληθεί εδώ και με το ποδόσφαιρο. Όπα! Ναι. Κοίταξε, εγώ έπαιζα ποδόσφαιρο. Εντάξει, οκ, σταμάτησα λόγω τραυματισμών και όλα αυτά. Όταν ξεκίνησα τάγκο, οι γονείς μου αδιάφορο τους περνούσε. Δηλαδή δεν το βλέπανε κάπως. Όταν το είχα παρακάνει, τι θα γίνει με αυτό το πράγμα, δεν πάει να κάνεις κανένα δουλειά. Όσο στο segundo. Σίγουρα το τάγκο είναι ένας άλλος τρόπος διασκέδασης. Προκειμένου να γυρνάω στα μπαράκια και στα κλαμπάκια, που και αυτό δεν είναι κακό, νομίζω ότι να επικοινωνώ, να συζητάω και να χορεύω με κόσμο το οποίο θα κάνω πραγματικά και όχι να κάθομαι με ένα ποτό σε μια μπάρα και να ψιλοκουνιέμαι και αυτό με το ζόρι, είναι πολύ πιο επικοδομητικό. Σε γεμίζει περισσότερο. Ακριβώς. Το οποίο σίγουρα δεν είναι εύκολα κατανοητό από πολύ κόσμο αν δεν το δοκιμάσει. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να το δοκιμάσει
Δεν έχουμε τον Αλέξη εδώ πέρα. Ναι. Έτσι. Οπότε θα πρέπει να μας πεις, Ευγενία, εσύ τα σχέδια σας για το μέλλον. Σίγουρα να συνεχίσουμε όσο μπορούμε να ασχολούμαστε με αυτό, να το εξελίσσουμε και να μπορέσουμε να το φτάσουμε τέλος πάντων εκεί που θέλουμε. Το οποίο είναι αρκετά ψηλά. Αυτό δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο πέρα από αυτό, απλά μια συνεχής προσπάθεια για εξέλιξη. Διονύσης, Χλώη. Νομίζω το ίδιο, έτσι, δηλαδή και εμείς θέλουμε να το φτάσουμε όσο, δηλαδή για τα δικά μας δεδομένα, αλλά και γενικά να το πάμε όσο πιο ψηλά γίνεται. Συνεχώς εξελισσόμαστε, ακόμα και μέσα από τις διδασκαλίες μας και μέσα από το χορό μας, έτσι δεν λέμε ότι φτάσαμε πάλι, αυτό ήταν, αγγίξαμε ένα επίπεδο και αυτό ήτανε. Πάντα μπορείς να γίνεις ακόμα καλύτερος και να προσθέσεις και άλλα πράγματα σε αυτό που κάνεις. Τώρα έχουμε μπροστά μας την περιοδία με την ομάδα Tango Seduction. Είναι μια αργεντίνικη ομάδα. Ναι, ήθελα να ρωτήσουμε για αυτό κιόλας. Η Tango Seduction είναι μια ομάδα αργεντίνικη, Αργεντίνου μάλλον χορογράφου, του Γουστάβο Ρούσο, η οποία τώρα θα κάνει περιοδία στην Ευρώπη. Είμαστε μέλη αυτής της ομάδας από τον Οκτώβριο του 2013 και θα είμαστε με αυτή την ομάδα στην επόμενη περιοδία που θα ξεκινήσει τον Ιούνιο. Οπότε ένας στόχος είναι και εμείς να εκπληρώσουμε αυτό το ταξίδι όσο καλύτερα γίνεται, έτσι, και να πάρουμε από αυτό όσο περισσότερα μπορούμε. Και μετά συνεχίζοντας κάνουμε πράγματα, έτσι. Να αναφέρω ότι στην περιοδία τους συμπεριλαμβάνεται και η Ελλάδα. Θα είναι τον Ιούλιο στην Αθήνα. Δεν ξέρω, ημερομηνίες ξέρουμε. 17. Περίπου μέσα. Περίπου. Κάπου εκεί. Ναι. Ωραία. Μέσα Ιουλίου, λοιπόν. Μέσα Ιουλίου, έτσι. Θέλεις να ρωτήσεις κάτι άλλο, Μαρία, τα παιδιά? Όχι. Όχι. Θέλετε, παιδιά, να πείτε κάτι εδώ πέρα στον κόσμο της Ιεράπετρας? Σας περιμένουμε το βράδυ. Το βράδυ αυτό. Σήμερα μετά τις 10:30. Σήμερα μετά τις 10:30 στο Πλάζα. Στο Πλάζα Καφέ. Λοιπόν. Επίσημο ένδυμα. Το σήμερα βέβαια είναι σήμερα. Μία τελευταία ερώτηση. Είναι δύσκολο. Εγώ πάλι στον κόσμο μου. Ναι, κανονικά. Είναι δύσκολο να χορεύουμε με τα τακούνια τόση ώρα? Όχι. Το συνηθίζεις. Ναι. Είναι απλά συνήθεια. Μπορεί να σε λίγο έτσι, ξέρεις. Είναι δύσκολο να περπατάς με τα τακούνια. Δεν έχω δοκιμάσει. Δεν είναι δύσκολο να περπατάς. Ωραία, αφού λέμε. Απλά θεωρώ ότι δεν έχεις κατανόηση στον πόνο της γυναίκας. Κατάλαβες. Δηλαδή, εγώ παίρνω καραμέλες για τον πόνο του άλλου. Πιάσαμε. Λοιπόν, το βράδυ λοιπόν που θα έρθουμε θα φοράμε τακούνια οπωσδήποτε και επίσημο ένδυμα. Κάτι που το κοστούμάκι σου. Τι θα φοράω, λέει? Το κοστούμι σου. Το σμόκι. Επίσημο. Σμόκι θα είναι κανονικά με τσίστα. Γιατί είναι ωραίο έτσι να βγαίνεις και να είσαι περιποιημένος σίγουρα, αλλά ούτε χρειάζονται υπερβολές. Και σίγουρα, ας πούμε, δεν είναι. Εντάξει, το μποά δηλαδή, άμα έρθετε μετά την Δηλαδή, το δεκαετία 30, ας πούμε, με το καραβασάκι στο μυστήριο. Μην έρθει ο ιεραπετριώτης Φλωρινιώτης. Όχι, με συγχωρείς πάρα πολύ, αλλά και με σκισμένο τζιν και αστερωτό που κάμεσο, όχι. Και με αυτά μπορείς να χορέψεις. Με ό,τι αισθάνεσαι άνετα. Πραγματικά δεν είναι. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε λοιπόν τη Δέσποινα Τσιχλάκη, εμείς σας ευχαριστούμε και τη Χλώη Θεοδωροπούλου και την Ευγενία και τον Αλέξη που δεν είναι εδώ πάνω. Λοιπόν, ναι, θα προσευχηθούμε διόντως κανονικά είναι αυτό. Ακόμα ψάχνεσαι? Club FM 937. Αυτή ήταν λοιπόν η συνέντευξη που μας δώσαν τα παιδιά εδώ πέρα στο σταθμό. Τους ακούσατε, κάτσαμε αρκετή ώρα μετά και μιλήσαμε. Είναι παιδιά πολύ ευαισθητοποιημένα όχι μόνο με το χορό, αλλά και με τα πεπραγμένα και με τα συμβάντα στην Ελλάδα. Είμαι βέβαιος ότι έχει μείνει στη μνήμη όλων αυτό το τριήμερο και Μιλόγκα βέβαια ο χορός που δόθηκε. Μας τα είπε και η Δέσποινα Τσιχλάκη που ήταν μαζί μας όλα όσα γίνανε για τον κόσμο που βρέθηκε. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was. Εμείς, εγώ και η Μαρία, θα μιλήσω εκ μέρους της Μαρίας. Η Μαρία δεν είναι εδώ πέρα λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων
έπρεπε να πάει κάπου, δεν γινόταν να το αποφύγει. Θα σας πω ότι εμείς περάσαμε πάρα πολύ όμορφα με τα παιδιά, με την παρέα. Θέλουμε να τους ξαναδούμε εδώ πέρα στην Ιεράπετρα. Θέλουμε να ξαναυπάρχει αυτό το event και να το ζήσουμε. Και βέβαια πρέπει να σας πω ότι, όπως ξέρετε, κάθε φορά που η Μαρία έχει να κάνει κάποια δουλειά, μου αφήνει οδηγίες προς ναυτιλωμένους. Δεν έχει εμπιστοσύνη ότι μπορώ να τα καταφέρω μόνος μου. Μου φέρεται σαν ένα παιδάκι και μου έχει αφήσει τα ζώδια, τα οποία σήμερα θα τα πω μόνος μου. Λοιπόν, Κριέ, διασφάλισε αυτή την εβδομάδα όπου η Αφροδίτη περνάει στο ζώδιο των Ιχθύων με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, ότι είναι σημαντικό για εσάς και μην κάνετε οικονομία γιατί θα χάσετε περισσότερα. Τα χρήματα και η ασφάλειά σας δεν είναι το παν. Μην προδώσετε τις ανθρώπινες σχέσεις για να τα αποκτήσετε. Μην συμπεριφέρεστε σκληρά στα αγαπημένα σας πρόσωπα για να μην δημιουργηθεί ένα κλίμα που δεν θα σας αρέσει. Ταύρος, δύσκολα τα πράγματα αυτή την εβδομάδα σε όλες σας τις σχέσεις, καθώς η ανάγκη των άλλων για περισσότερη ελευθερία είναι μεγάλη. Μάθετε περισσότερα πράγματα για ανθρώπους που μπαίνουν τώρα στη ζωή σας και μην πιστεύετε ό,τι σας λένε με την πρώτη. Ένας κεραυνοβόνος έρωτας ή γενικότερα εντάσεις στην ερωτική σας ζωή σας κρατούν ζωντανούς και μάλλον θα τις απολαύσετε έτσι και αλλιώς. Δίδυμοι. Εντάσεις αυτή την εβδομάδα στο χώρο του σπιτιού και της οικογένειας. Μόνο αν κάνετε υπομονή και δεν κάνετε σπασμωδικές κινήσεις θα περάσουν. Προσέξτε πολύ όλες τις συμφωνίες που θέλετε να κλείσετε, γιατί πολύ πιθανό να σας κρύβουν πράγματα και να βγείτε χαμένοι. Σχέσεις και συνεργασίες θα κινδυνεύσουν αν δεν έχετε πάρει σοβαρά κάποια πράγματα. Καρκίνος. Αποφύγετε αυτή την εβδομάδα τις ξαφνικές εκρήξεις, αποφάσεις και ενέργειες, γιατί σύντομα θα τις μετανιώσετε. Νέες και παλιές παρέες και φιλίες θα βοηθήσουν να διασκεδάσετε με την ψυχή σας. Σκεφτείτε σοβαρά τις πιθανότητες μιας μετακόμισης, αφού θα σας δοθούν πολύ καλές ευκαιρίες. Λέων. Ένα ταξίδι αυτή την εβδομάδα θα σας έβγαζε από τη ρουτίνα και θα σας έκανε να αισθανθείτε πολύ καλύτερα. Αποταμιεύστε μερικά από τα παραπάνω χρήματα που βγάζετε, τυχεροί λέοντες, και μην χαλάτε ό,τι σας μένει για τους άλλους. Μια νέα σχέση ή συνεργασία μπορεί να έχει τα καλύτερα αποτελέσματα, αρκεί να γίνει με προγραμματισμό και σωστή οργάνωση, αλλιώς αφήστε το. Παρθένος. Οργανωθείτε περισσότερο αυτή την εβδομάδα, όπου η Αφροδίτη περνάει στο ζώδιο των Ιχθύων, αν θέλετε να σας μένει και περισσότερος χρόνος για να κάνετε πράγματα για εσάς. Κάντε μια καινούργια προσπάθεια να έρθετε πιο κοντά με το έτερόν σας ήμιση, γιατί και μόνο η προσπάθεια αρκεί και όλο και κάτι θα γίνει. Νέες επαφές και παλαιότερες φιλίες και γνωριμίες μπορούν να συμβάλλουν ώστε να κάνετε πιο γρήγορα τα σχέδιά σας πραγματικότητα. Ζυγός, κάντε αυτή την εβδομάδα μερικές χρήσιμες αλλαγές στο χώρο που ζείτε για να νιώθετε πιο όμορφα μέσα σε αυτόν όταν βρίσκεστε. Ξεκινήστε όλες τις νέες προσπάθειες για να αυξήσετε τα πάγια εισοδήματά σας. Δεν είστε και μοναδικοί. Αναζητήστε μέσα σας όλη την τόλμη και τη δύναμη που χρειάζεται για να ξεκινήσετε όλα αυτά που σας ενδιαφέρουν. Σκορπιός. Η αναμέτρηση αυτή την εβδομάδα με το παρελθόν θα είναι δύσκολη, αλλά θα πρέπει οπωσδήποτε να γίνει. Ο έρωτας έχει πολύ ευχάριστα σχέδια για εσάς, απολαύστε τα και μην του τα χαλάσετε για οποιοδήποτε λόγο. Η τύχη είναι με το μέρος σας. Τολμήστε ό,τι έχετε κατά νου, αλλά μην ξεκινήσετε τίποτα καινούριο. Έρωτας και τίποτα καινούριο δεν πάνε μαζί. Τοξότες. Οι καθυστερήσεις αυτή την εβδομάδα δίνουν και παίρνουν, όμως εσείς θα σταθείτε πολλές φορές τυχεροί σε πολλούς τομείς. Μπράβο στους τοξότες. Προσπαθήστε να μάθετε περισσότερα για τομείς και ανθρώπους που σας ενδιαφέρουν, αρκετά ώστε να ασχοληθείτε. Ζητήστε χρήματα που σας χρωστούν, ναι, να τα ζητήσετε, και φροντίστε να είστε δυναμικοί αυτή τη φορά ώστε να τα πάρετε. Έχετε κακό προηγούμενο, τοξότες. Εγώ καιρός. Αυτός είμαι εγώ. Ο συμβιβασμός είναι αυτή την εβδομάδα απολύτως αναγκαίος για να έχετε τους ανθρώπους που θέλετε δίπλα σας. Κάντε ό,τι είναι δυνατό για να κατακτήσετε το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει. Μα κι άλλο το έκανα. Μην κρατάτε αποστάσεις που δεν χρειάζονται. Αν έχετε στο νου σας μια μετακόμιση ή μια αγοραπολισία ενός σπιτιού, ξεκινήστε να ψάχνετε ή να το οργανώνετε. Υδροχόος. Θέματα που αφορούν τον ερωτικό σύντροφο και τα παιδιά σας αυτή την εβδομάδα θα πάνε πολύ καλύτερα. Ομορφύνετε το χώρο που περνάτε τις περισσότερες ώρες της ημέρας, δίχως να κάνετε περιττά έξοδα. Τα οικονομικά σας μπορούν να περάσουν μια σημαντική άνθηση αν κάνετε όλες τις σωστές κινήσεις. Και φτάσαμε στο τελευταίο ζώδιο, Ιχθύς. Η διάθεσή σας αυτή την εβδομάδα μπορεί να φτιάξει πολύ και θα νιώσετε πολύ καλύτερα και πολύ πιο δυνατοί από ποτέ.
Όσο και αν έχετε ανάγκη να επενδύσετε σε τομείς που νιώθετε πως σας ευνοούν, καλύτερα να το αφήσετε. Αποφύγετε τις εντάσεις και τις διστάριστες συζητήσεις που ξέρετε από την αρχή πως θα είναι δύσκολο να συμφωνήσουν οι άλλοι μαζί σας. Και αυτά ήταν, παιδιά, τα ζώδια της εβδομάδας. Ελπίζω να τα πήρατε τις πληροφορίες και τις συμβουλές που χρειαζόσαστε για το ξεκίνημα αυτής της εβδομάδας. Δευτέρα είναι, 4 ακόμα μέρες μέχρι την Παρασκευή. Κουράγιο, και το επόμενο Σαββατοκύριακο θα έρθει. Μην ξεχνάμε την Πρωταπριλιά αύριο. Τα φώτα με ρωτά με κόκκινο χρώμα, αφού ο δικός μας καίει σαν τη φωτιά. Πως με έναν ήλιο να τον πούμε αγάπη και μια αγκαλιά για να μου δώσει φτερά. Ζωγράφισε μου τα αστέρια και κύκλωσε μου εκείνο που θα ζήσουμε εμείς. Να με κρατάς απ' τα χέρια σε έναν ουρανό που δεν θα υπάρχει κανείς. Μόνο εγώ και εσύ, τη δικιά μας στιγμή. Και χτύπη της καρδιάς μας θα ρίχνουν δυνατά. Μόνο εγώ και εσύ, τη δικιά μας στιγμή. Να μοιάζει η αγάπη μας σαν μια ζωγραφιά. Μόνο εγώ και εσύ, τη δικιά μας στιγμή. Και χτύπη της καρδιάς μας θα ρίχνουν δυνατά. Μόνο εγώ και εσύ, τη δικιά μας στιγμή. Να μοιάζει η αγάπη μας σαν μια ζωγραφιά. Πρωταπριλιά, λοιπόν, Πρωταπριλιά αύριο. Τα ψέματα θα δίνουν και θα παίρνουν. Ξέρετε όμως από πού ξεκινήσαν? Ξεκινήσαν από τον Μεσαίωνα. Οι Γάλλοι συνήθιζαν να εορτάζουν την Πρωτοχρονιά στο Μεσαίωνα την 1η Απριλίου λόγω του Πάσχα. Κάποια στιγμή ο βασιλιάς της Γαλλίας Κάρολος όρισε ως ξεκίνημα της νέας χρονιάς την 1η Ιανουαρίου, σύμφωνα με το ημερολόγιο των περισσότερων χωρών. Η αλλαγή αυτή, λοιπόν, έφερε τεράστια προβλήματα στο λαό. Λοιπόν, κάποιοι από τους υπηκόους της Γαλλίας αποδέχτηκαν την αλλαγή αυτή, κάποιοι άλλοι όμως όχι. Αυτοί, λοιπόν, που αποδέχτηκαν την αλλαγή της νέας χρονιάς, ότι θα γίνει την 1η Ιανουαρίου, συνήθιζαν να πειράζουν αυτούς που κράτησαν την παλιά ημερομηνία, την 1η Απριλίου, λέγοντας τους περιπεκτικά ψέματα ή κάνοντάς τους ψεύτικα πρωτοχρονιάτικα δώρα. Το έθιμο αυτό, βέβαια, δεν χρειάστηκε και πολύ να μεταδοθεί σε ολόκληρο τον κόσμο. Μία από τις πιο πετυχημένες φάρσεις που έχουν γίνει την έχουμε κάνει εμείς ως Έλληνες. Το 1995 το Υπουργείο Πολιτισμού εξέδωσε έκτακτο ανακοινωθέν πως στις ανασκαφές για το μετρό εντοπίστηκε ο τάφος του Σωκράτη. Ανάμεσα στα ευρήματα βρισκόταν ο χιτώνας του αρχαίου φιλοσόφου, αλλά και ίχνη από κόνιο. Η είδηση ταξίδεψε στην άκρη του κόσμου μέσω των ξένων ειδησιογραφικών πρακτορείων, και πρώτο απ' όλα ήταν ποιος? Ο ιδρυτής του Πρωταπριλιάτικου αστείου, το γαλλικό, λοιπόν, πρακτορείο ειδήσεων, το οποίο αργότερα υποχρεώθηκε να παραδεχτεί ότι έπεσε θύμα πρωταπριλιάτικου αστείου και απέσυρε την είδηση. Μπράβο μας. Να γίνω εγώ κοχύλι, γίνεσαι μαργαριτάρι. Τον έρωτα ρωτάω σαν την αρβανιτάκι. Μήπως δεν με θέλει γιατί είμαι αλυτάκι? Άσε μαν, ξέρω με γουστάρι. Πρέπει να παραδεχτώ ότι κι αυτή μ' ανάβει. Έλα εδώ κι όπου θέλει ας μας πάρει. Να ανοίξουμε φτερά και να πετάσουμε σαν γράρι. Σ' άλλα μέρη, άλλους τόπους, άλλη γη. Πού θα είμαστε μονάχα εγώ κι εσύ. Μαζί ξεφάντωμα μέχρι το πρωί. Πες μου που αλλού θα βρεις τέτοια αίσθηση. Πού αλλού να βρεις τέτοια χαρά? Να προσέχετε τις φάρσες, υπάρχουν συμβουλές προετοιμασίας για αυτούς που είναι ευκολόπιστοι. Πλέον τα μέσα της τεχνολογίας βοηθάνε, υπάρχει και το φωτομοντάζ, προσέξτε μην την πατήσετε. Και ο αρχηγός των φαρσών παγκοσμίως είναι το BBC. Κάποιο διάστημα είχε καταφέρει Πρωταπριλιά να βγάλει είδηση
ότι είχαν καλή σοδιά οι καλλιεργητές μακαρονιών στην Ελβετία έπειτα από έναν ήπιο χειμώνα. Αυτό έγινε το 1957 και ήταν αρκετοί οι ακροατές που τηλεφωνούσαν για να μάθουν πώς να φυτεύουν τα μακαρονόδεντρα, και οι τηλεφωνήτριες του BBC είχαν την εντολή: βάλτε ένα μακαρόνι σε ένα τενεκεδάκι τοματοχυμού και ευχηθείτε να πάνε όλα καλά. Από τις πιο πετυχημένες φάρσες. Όλοι κάνουν μάτι πίσω από μαύρα γυαλιά. Εσύ εκεί και ζητάω το φίλι σου. Μέσα σε μια στιγμή σου να ονειρεύομαι μαζί σου. Ζήλα και μαζί μια βουτιά στο κενό. Μια βουτιά στο κενό. Έχω και άλλες φάρσες εδώ πέρα να σας πω. Σας είπα ότι το BBC είναι από τους μεγαλύτερους φαρσαδόρους. Είναι από τα κανάλια τα ειδησιογραφικά που έχουν κάνει τις μεγαλύτερες φάρσες. Κάναν το μακαρονόδεντρο. Ένα άλλο που είχαν κάνει ήταν το 1979. Είπε λοιπόν το BBC ότι η Βρετανική κυβέρνηση εξάλειψε την 5η και το 12ο Απριλίου από το ημερολόγιο για να συγχρονίσει την ώρα της με τον υπόλοιπο κόσμο. Τα τηλέφωνα πέσανε βροχή από τους ευκολόπιστους Βρετανούς και ψάχνανε να βρούνε τι θα γίνει τώρα με τις 2 μέρες έξω. Γίνεσαι δική μου, πες πως είναι δυνατόν. Ένα μόνο θα σου πω, σε κρατώ αγκαλιά κι μαζί μια βουτιά στο κενό. Άλλη μια πολύ πετυχημένη φάρσα έγινε στην Αμερική. Ένας λοιπόν μαθηματικός το 1998 δημοσίευσε σε επιστημονικό περιοδικό την πρόθεση της Αλαμπάμα να αλλάξει με νομοθεσία την τιμή της σταθεράς του πι, τον αριθμό του πι που είναι 3,14, και να το κάνει 3 ακολουθώντας τις συμβολές τη βίβλου. Ξέσπασαν διαμαρτυρίες στην Αμερική και καταγγελίες για την πρόθεση της Αλαμπάμα από κάποιους άλλους ευκολόπιστους, και τελικά το θέμα έληξε όταν όλοι καταλάβανε ότι τελικά ήταν πρωταπριλιάτικη φάρσα. Μια βραδιά είναι δική σου, μια καλιά, μια βουτιά στο κορμί σου. Κάθε σου σημάδι να σβήσει δεν θα προλάβει. Ξέρω είναι περιττό, μα για απόψε θα στο πω. Μια ψυχή, ένα φιλί, κι μαζί μια βουτιά στο κενό. Άλλη μια φάρσα του BBC το 1980 ανακοίνωσε πως το ιστορικό ρολόι Big Ben θα μετατρεπόταν σε ψηφιακό ρολόι από το ρολόι με τους δείκτες, και ότι υπήρχε προσφορά, θα βγαίνανε σε δημοπρασία οι δείκτες του ρολογιού και ότι το κράτος δεχότανε προσφορές, και δεν θα το πιστέψετε, τα τηλέφωνα σπάσανε με προσφορές για τους δείκτες του Big Ben. Σας εύχομαι καλή επιτυχία αύριο σε ό,τι φάρσες έχετε να κάνετε. Ελπίζω οι δικοί σας να το αντέξουν, ελπίζω και οι δικοί μου να το αντέξουν. Δεν έχω ετοιμάσει και λίγες, τους έχω προετοιμάσει όλους, ότι ο καθένας έχω ετοιμάσει για αυτόν μία ειδική φάρσα. Περιμένω να ακούσω εξαψάλμους απίστευτους. Και κάπου εδώ πέρα ήρθε η ώρα να σας καληνυχτήσω. Ήταν το γύσμα διάμ της εβδομάδας. Μόνος πρέπει να το πω, και εγκαταλειμμένος, ψυχολογικά ταλαιπωρημένος Γιώργος, χωρίς τη Μαρία δίπλα μου. Δεν μπόρεσε η Μαρία να μείνει λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων, έπρεπε να παρευρεθεί κάπου αλλού και με άφησε να τα βγάλω πέρα μόνος μου. Τα κατάφερα, πιστεύω, όχι απλώς καλά. Δεν χρειάστηκε καν, έτσι, αν και χρειάστηκε μερικές φορές να προσευχηθώ στο πνεύμα της Μαρίας να είναι μαζί μου, πρέπει να το πω. Η Μαρία με βοήθησε μόνο με τις ατέλειωτες οδηγίες που μου άφησε για να μην τα κάνω θάλασσα. Δεν μου έχει καμία εμπιστοσύνη, όχι επειδή είμαι ο Γιώργος, επειδή είμαι άντρας. Βασικό. Στην παρέα μας ήταν το καφέ Euphoria,
περάστε από το καφέ Euphoria και δοκιμάστε τον καταπληκτικό καφέ specialty της Staff, ειδικά διαλεγμένος, τοποθετημένος σε ειδικά σακουλάκια. Δοκιμάστε την εκπληκτική γεύση και φάτε καταπληκτικά τόστα και σφολιάτες στο καφέ Euphoria. Το Privilege Club, γνωστό πλέον για τα alcohol party κάθε πέμπτη βράδυ, 3 ευρώ το ποτό, 40 ευρώ το μπουκάλι, και τις Παρασκευές Ladies Night για τις κυρίες μέχρι τις 1,5 ώρα το πρώτο ποτό δωρεάν. Και η εταιρεία Θέρεμις Χουλιέρη, όπου η προσφορά συνεχίζεται, 10% έκπτωση για ανακύκλωση του παλιού σας κλιματιστικού, παίρνετε καινούριο με 80% οικονομία. Εκμεταλλευτείτε την προσφορά για να τοποθετήσετε ένα καινούριο κλιματιστικό. Το νιώσαμε σήμερα το καλοκαιράκι και πιστέψτε με, θα το χρειαστούμε. Με αυτά και αυτά θα σας ανανεώσω το ραντεβού για την Τετάρτη που μας έρχεται. Η Μαρία θα είναι εδώ και τις 2 ώρες. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να τη βασανίσω. Θα κάτσω να σκεφτώ πολλά και διάφορα. Πιστεύω ότι μετά το αυριανό που σε ετοιμάζω, είμαι σίγουρος ότι θα έχει να μου σούρει πάρα πολλά και θα πρέπει να τα ακούσετε αυτά την Τετάρτη. Μέχρι τότε να είστε καλά, να περνάτε καλά. Σας εύχομαι να έχετε μια όμορφη βραδιά και μια όμορφη αυριανή ημέρα. Ραντεβού Τετάρτη λοιπόν. Γεια σας. Estrella de mi amor, tú eres lo que quise en mi vida y me enamoré de aquella risa que nunca me olvidaré. Yo te daré lo que tú quieras, cielo. Cuando la noche llega y en mi mente solo estás tú, yo en tus ojos me pierdo mi amor. Quédate en mis brazos y así tendrás la llave de mi corazón.